Καλημέρα, παιδιά. Ελπίζω να με ακούτε. Λοιπόν, η προηγούμενη διάλεξη στη φυσική ήταν έτσι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα και ιδιαίτερα απαιτητική, δεδομένου ότι κάναμε αρκετή χρήση των ολοκληρωμάτων για να βρούμε το ηλεκτρικό πεδίο μιας κατανομής φορτίου, αλλά στην ουσία τα βήματα που ακολουθήσαμε σε όλες αυτές τις ασκήσεις και στα τρία παραδείγματα που κάναμε ήταν πολύ συγκεκριμένα και σχετικά εύκολα. Το μόνο ίσως δύσκολο ήταν οι τελικές πράξεις, το οποίο φυσικά όμως είναι θέμα εξάσκησης και θέμα ίσως και αναζήτησης κάποιων έτοιμων ολοκληρωμάτων που θα μας κάνουν τη ζωή πιο εύκολη. Σήμερα θα συνεχίσουμε λίγο για ηλεκτρικά πεδία, να δούμε λίγο μια ενδιαφέρουσα περίπτωση ηλεκτρικού πεδίου και στη συνέχεια θα περάσουμε σε κάτι καινούριο. Για πάμε να δούμε λοιπόν, να ολοκληρώσουμε σχετικά με ηλεκτρικά πεδία που συζητάμε εδώ και δύο διαλέξεις. Για να θυμηθούμε λίγο τι έχουμε πει. Έχουμε μιλήσει για τον νόμο του Κουλόμπ που καθορίζει τη δύναμη μεταξύ δύο φορτισμένων σημειακών σωματιδίων και η οποία δίνεται από τη σχέση που βλέπετε στις οθόνες σας. Μιλήσαμε για τη σταθερά ΚΙ του Κουλόμπ, ποια είναι η αριθμητική της τιμή, πώς μπορούμε να τη γράψουμε εναλλακτικά και πώς χρησιμοποιείται γενικά. Το είδαμε και σε παραδείγματα, δεν κάναμε τίποτα ιδιαίτερο. Στα παραδείγματα η αλήθεια είναι απλά την κουβαλούσαμε και συνήθως αυτό γίνεται είτε στην μορφή ΚΙ είτε στην διαφορετική μορφή που βλέπετε κυκλωμένη τώρα στις οθόνες σας. Σε κάθε περίπτωση την κουβαλάμε μαζί μας και μόνο αν απαιτείται αντικαθιστούμε είτε την αριθμητική της τιμή είτε μια διαφορετική έκφραση που απλοποιεί ίσως περισσότερο την έκφραση που έχουμε ήδη στα χέρια μας. Μιλήσαμε για το μικρότερο ελεύθερο φορτίο που υπάρχει στη φύση και είναι της τάξης του 1,6×10⁻19 κουλόμπ. Στη συνέχεια μιλήσαμε για ηλεκτρικά πεδία, όπου το ηλεκτρικό πεδίο δεν είναι τίποτα άλλο από μια ιδιότητα που έχει ένας χώρος όταν σε αυτόν τοποθετήσουμε μια πηγή φορτίου. Τι είναι η πηγή φορτίου? Ένα φορτισμένο σωματίδιο. Τίποτα παραπάνω. Και το ηλεκτρικό πεδίο ως διανυσματικό μέγεθος δίνεται από το λόγο του διανύσματος της ηλεκτρικής δύναμης που ασκείται σε ένα φορτίο Q0 που εισέρχεται στο χώρο του ηλεκτρικού πεδίου δια το ηλεκτρικό φορτίο Q0 αυτό. Αναδιατάσσοντας λίγο τη σχέση αυτή που βλέπετε στις οθόνες σας, μπορούμε να εξάγουμε μια σχέση για την ηλεκτρική δύναμη που θα ασκηθεί πάνω σε αυτό το φορτίο Q0 όταν βρεθεί μέσα στο ηλεκτρικό πεδίο. Η ηλεκτρική δύναμη F με δείκτη E ισούται με το φορτίο Q0 επί το ηλεκτρικό πεδίο ε. Και επειδή αυτή είναι μια σχέση που εξαρτάται πάντα από την ηλεκτρική δύναμη, θα ήταν καλό να έχουμε μια ανεξάρτητη σχέση για το ηλεκτρικό πεδίο και πράγματι δείξαμε ότι το ηλεκτρικό πεδίο ε δίνεται από τη σχέση σταθερά του Κουλόμπ επί πηγή φορτίου προς την απόσταση από την πηγή φορτίου μέχρι ένα οποιοδήποτε σημείο του χώρου μας ενδιαφέρει να υπολογίσουμε το ηλεκτρικό πεδίο. Και το μέτρο του ηλεκτρικού πεδίου στο σημείο αυτό είναι η απόλυτη τιμή του προηγούμενου, επειδή το ΚΕ και το R είναι σταθερές. Ουσιαστικά η απόλυτη τιμή μπαίνει μόνο στο φορτίο στον αριθμητή που μπορεί να είναι θετικό ή να είναι αρνητικό, οπότε σε κάθε περίπτωση μπαίνει μέτρο. Αυτά αφορούσαν σημειακά φορτία. Την προηγούμενη φορά μιλήσαμε για κατανομές φορτίων και εξετάσαμε 1, 2, 3 κατανομές φορτίων, ράβδο, δακτύλιο, δίσκο και υπολογίσαμε το ηλεκτρικό πεδίο στο σημείο P, όπου το σημείο P ήταν, όπως φαίνεται στο σχήμα, ήταν κατάλληλα τοποθετημένο, ώστε να ικανοποιούνται κάποιες ωραίες συμμετρίες και να γίνει η δουλειά λίγο πιο εύκολη. Στη σειρά ασκήσεων που έχετε και τρέχει ήδη, ουσιαστικά τα ίδια πράγματα θα κάνετε, απλά ίσως κάποιες φορές να μην υπάρχουν αυτές τις συμμετρίες και να μην σας σκοτίζουν και ιδιαίτερα και το μυαλό και να δουλεύετε χωρίς την υπόθεση αυτή, κανονικά, χωρίς να αλλάζει ουσιαστικά τίποτα στη μεθοδολογία που δείξαμε κι εμείς την προηγούμενη φορά. Αυτό είναι τυπολόγιο λοιπόν, αυτές τις σχέσεις τις παίρνετε έτοιμες και μάλιστα και στη σειρά ασκήσεων σας καλώ σε κάποιες από τις ασκήσεις να πάρετε έτοιμα αποτελέσματα από τις διαφάνειες, ώστε να μην ξαναεφευρίσκετε τον τροχό και να μην ξανακάνετε τις ίδιες πράξεις που έχουμε ήδη κάνει μαζί στο μάθημα.
Στη συνέχεια μιλήσαμε για δυναμικές γραμμές ηλεκτρικού πεδίου, δηλαδή αναζητήσαμε έναν τρόπο να αναπαριστούμε το ηλεκτρικό πεδίο, το οποίο δεν το βλέπουμε στην πραγματικότητα, οπότε αυτό το κάνουμε μέσω δυναμικών γραμμών, οι οποίες δυναμικές γραμμές έχουν κάποιους κανόνες όταν τις σχεδιάζουμε. Για παράδειγμα, σε φορτισμένα σωματίδια, όπως αυτά τα δύο που βλέπετε στις οθόνες σας, οι δυναμικές γραμμές ξεκινούν από το σωματίδιο και φεύγουν ακτινικά προς τα έξω, στην περίπτωση που το φορτισμένο σωματίδιο είναι θετικό, ενώ στην περίπτωση που είναι αρνητικό, τότε οι δυναμικές γραμμές έχουν πάλι ακτινική κατεύθυνση, αλλά αυτή τη φορά όχι προς τα έξω, αλλά προς τα μέσα, κοιτώντας εντός εισαγωγικών το σημειακό αρνητικό φορτίο. Στην περίπτωση τώρα που υπάρχει περισσότερα από ένα φορτία στο χώρο, στην περίπτωση που τα δύο φορτία είναι ετερόσημα και ίδιου μέτρου, τότε ο αριθμός των δυναμικών γραμμών ξεκινά πάντα από το θετικό φορτίο και καταλήγει πάντα στο αρνητικό φορτίο. Μία γραμμή του ενός προς μία γραμμή του άλλου. Στην περίπτωση, ξαναλέω, που και τα δύο φορτία είναι ετερόσημα και ίδιου μέτρου. Αν δεν είναι ίδιου μέτρου τώρα, είναι όμως ετερόσημα, τότε αυτή τη φορά υπάρχει μια διαφορετική κατάσταση. Δείτε το σχήμα δεξιά, έχουμε διπλάσιο θετικό φορτίο από ότι αρνητικό κατά μέτρο, οπότε δύο δυναμικές γραμμές φεύγουν από το θετικό φορτίο, μία καταλήγει στο αρνητικό. Αν είχαμε 5Q και μείον Q, 5 δυναμικές γραμμές θα φεύγανε από το θετικό φορτίο και μία θα κατέληγε στο αρνητικό. Αν ο λόγος αυτός Q1 προς Q2 ήταν οποιοδήποτε, 3 τέταρτα, 5 έκτα, 5 θα φεύγαν από το ένα, 6 θα καταλήγαν στο άλλο, ούτε και ούτω καθεξής. Αυτός λοιπόν είναι ένας ωραίος τρόπος να κατανοούμε λίγο πώς συμπεριφέρεται το ηλεκτρικό πεδίο όταν έχουμε διάφορα σκορπισμένα σημειακά φορτία στον χώρο. Όμως, στην πράξη, πολλές φορές μας ενδιαφέρει να μην έχουμε μεταβολή του ηλεκτρικού πεδίου αναλόγως του σημείου του χώρου που επιλέγουμε. Θυμηθείτε ότι σε όλη τη μελέτη μας ως τα τώρα, ανεξαρτήτως αν είχαμε κατανομές φορτίου ή σημειακά φορτία, όταν αλλάζουμε σημείο στο χώρο, αλλάζει η τιμή του ηλεκτρικού πεδίου. Διότι η τιμή του ηλεκτρικού πεδίου εξαρτάται πολλές φορές από την απόσταση, όχι πολλές φορές, σχεδόν πάντα, όπως θα δούμε στη συνέχεια, από την απόσταση που έχουμε από την κατανομή ή από το σημειακό φορτίο. Θα ήταν ωραίο και βολικό και δουλεύει και στην πράξη πάρα πολύ συχνά να μην έχουμε αυτή την εξάρτηση από την απόσταση. Να έχουμε δηλαδή αυτό που λέμε ομογενές ηλεκτρικό πεδίο. Τι είναι το ομογενές ηλεκτρικό πεδίο? Είναι ένα ηλεκτρικό πεδίο που έχει την ίδια τιμή οπουδήποτε εμείς επιλέξουμε να τοποθετήσουμε ένα σημείο. Για να το τυποποιήσουμε λίγο έτσι πιο πρακτικά. Έστω ότι έχουμε ένα σωματίδιο μάζας M και φορτίου Q. Έτσι, μικρά σωματίδια, μικρά φορτία. Και ένα ηλεκτρικό πεδίο ε. Ομογενές ηλεκτρικό πεδίο, όπως προανέφερα, είναι ένα πεδίο που έχει σταθερό μέτρο σε οποιοδήποτε σημείο του χώρου και οι δυναμικές του γραμμές είναι πάντα παράλληλες μεταξύ τους. Εν αντιθέσει με όλα τα παραδείγματα που είδαμε νωρίτερα, που ναι μεν οι δυναμικές γραμμές δεν τέμνονταν, αλλά δεν ήταν παράλληλες. Οι δυναμικές γραμμές αυτές, στο ομογενές ηλεκτρικό πεδίο, ξεκινούν από θετικά φορτία και καταλήγουν σε αρνητικά φορτία. Βέβαια, εδώ δεν θα έχουμε φορτία, όπως θα δείτε αμέσως μετά. Θα έχουμε έναν χώρο στον οποίο ρέουν, ας πούμε, είναι σχεδιασμένες κάποιες παράλληλες δυναμικές γραμμές. Αυτές οι δυναμικές γραμμές υποθέτουμε ότι ξεκινούν από μια περιοχή του χώρου που είναι θετικά φορτισμένη και καταλήγουν σε μια περιοχή του χώρου που είναι αρνητικά φορτισμένη. Ναι, κάποια ερώτηση, Μαριλένα. Καλημέρα κυρία. Καλημέρα. Σχετικά με αυτό, ναι. Ας πούμε ότι έχουμε δύο πλάκες φορτισμένες, η μία θετικά ή άλλη αρνητικά, η μία απέναντι στην άλλη. Σωστά. Τότε πώς μπορούν να είναι παράλληλες οι δυναμικές γραμμές, αφού αναγκαστικά θα φεύγουν δυναμικές γραμμές και από την πίσω πλευρά της θετικά φορτισμένης πλάκας και θα καταλήγουν. Σωστά. Σωστά. Αυτό συμβαίνει στην πραγματικότητα. Θα δείξουμε και ένα σχήμα μετά. Όταν έχουμε δύο παράλληλες φορτισμένες πλάκες, όπως ανέφερες, που είναι μια κλασική διάταξη ομογενούς ηλεκτρικού πεδίου, τότε πράγματι τόσο στο πίσω μέρος των πλακών, όσο και στα άκρα των πλακών συμβαίνουν φαινόμενα που δεν περιγράφονται από την ομογένεια, από την έννοια της ομογένειας του ηλεκτρικού πεδίου, αλλά πολύ απλά αυτά τα αγνοούμε.
στην πράξη. Θεωρούμε ότι οτιδήποτε ενδιαφέρον συμβαίνει και μας κεντρίζει το ενδιαφέρον και θέλουμε να το εξερευνήσουμε, συμβαίνει ανάμεσα στις πλάκες. Αγνοούμε τόσο τα φαινόμενα που συμβαίνουν πίσω από τις δύο πλάκες, όσο και τα φαινόμενα που συμβαίνουν στα άκρα των πλακών, που δεν είναι προφανώς αποτέλεσμα ομογενούς ηλεκτρικού πεδίου. Θα δούμε και ένα παράδειγμα αμέσως μετά. Παρακαλώ. Συνεχίζω λοιπόν περί της ομογένειας του ηλεκτρικού πεδίου. Αν έχετε λοιπόν ένα τέτοιο πεδίο, που ένα πολύ κλασικό παράδειγμα είναι αυτό που είπε η Μαριλένα, δύο παράλληλες πλάκες πολύ κοντά μεταξύ τους, έτσι ώστε οι δυναμικές τους γραμμές να είναι παράλληλες όταν φεύγουν από το ένα φορτίο και καταλήγουν στο άλλο, αλλά στο ενδιάμεσο των πλακών, όχι προφανώς τριγύρω τους. Αν τοποθετήσουμε εκεί λοιπόν ένα φορτισμένο σωματίδιο, φορτίο Q, ξέρουμε ότι θα αγερθεί ηλεκτρική δύναμη επάνω στο σωματίδιο. Η ηλεκτρική δύναμη περιγράφεται από τη σχέση Q επί ε, όπου ε είναι το ηλεκτρικό πεδίο και Q το φορτίο που βάλαμε μέσα, και λόγω της δύναμης που θα ασκηθεί στο φορτίο, το φορτίο τι θα κάνει, θα επιταχυνθεί. Άρα έχουμε κλασική περίπτωση δεύτερου νόμου του Νιούτον. Το άθροισμα των δυνάμεων που ασκούνται σε ένα σώμα ισούται με τη μάζα επί την επιτάχυνσή του. Εδώ έχουμε μόνο μία δύναμη, στο παράδειγμα που συζητώ, μόνο την ηλεκτρική δύναμη, άρα μόνο αυτή η ηλεκτρική δύναμη θα ισούται με τη μάζα επί την επιτάχυνση του σωματιδίου. Και μπορούμε να βρούμε την επιτάχυνση α, λύνοντας τη σχέση φορτίο επί ηλεκτρικό πεδίο προς τη μάζα m. Άρα λοιπόν πέφτουμε πάλι στις περιπτώσεις της κλασικής κινητικής με τις εξισώσεις που γνωρίζουμε. Είναι λοιπόν ένα πάντρεμα των ήδη γνωστών εξισώσεων της επιταχυνόμενης κίνησης που ξέρετε και που βλέπετε ότι διαρκώς παρουσιάζονται μπροστά μας, και των ενιών του ηλεκτρικού πεδίου και των ηλεκτρικών δυνάμεων. Καταλαβαίνετε ότι αν το σωματίδιο Q έχει θετικό φορτίο, τότε η επιτάχυνσή του ακολουθεί την φορά των δυναμικών γραμμών του ηλεκτρικού πεδίου. Έτσι, από την παραπάνω σχέση, το M είναι πάντα θετικό, το καταλαβαίνετε. Αν το Q είναι θετικό, τότε το α, η επιτάχυνση και το ηλεκτρικό πεδίο ε είναι ομόσημα. Έτσι. Οπότε εκεί που δείχνουν οι δυναμικές γραμμές, προς τα εκεί κινείται και το φορτισμένο σωματίδιο. Αν αντίθετα το Q είναι αρνητικό, τότε η επιτάχυνση α και το ηλεκτρικό πεδίο ε είναι αντίρροπα. Οπότε το φορτίο θα κινηθεί αντίθετα με την κατεύθυνση των δυναμικών, αντίθετα με τη φορά των δυναμικών γραμμών του ηλεκτρικού πεδίου. Και για να το δούμε αυτό σε ένα παράδειγμα. Ορίστε, να οι φορτισμένες πλάκες που αναφέρθηκαν νωρίτερα, θεωρούμε ότι ανάμεσα στις φορτισμένες πλάκες υπάρχει ένα πεδίο που μπορεί να προσεγγιστεί πολύ καλά από την ιδιότητα της ομογένειας. Ότι οι δυναμικές του γραμμές είναι παράλληλες μεταξύ τους και ότι οποιοδήποτε σημείο και να διαλέξετε, εδώ πέρα ή εδώ πέρα ή εδώ πέρα ή εδώ πέρα, το μέτρο του ηλεκτρικού πεδίου είναι παντού το ίδιο. Αυτή λοιπόν είναι η ιδιότητα της ομογένειας και είναι πάρα πολύ χρήσιμη στην πράξη. Για να δούμε τι λέει αυτό το παράδειγμα. Έχουμε ένα ομογενές ηλεκτρικό πεδίο ε, με κατεύθυνση επάνω στον χ άξονα, ανάμεσα σε δύο παράλληλες φορτισμένες πλάκες που απέχουν απόσταση d, να η απόσταση d εδώ κάτω στο σχήμα. Μην θεωρήσετε ότι οι πλάκες στέκονται στο έδαφος, δηλαδή ότι εδώ είναι το έδαφος. Οι πλάκες έχουν τοποθετηθεί με τη μεγάλη τους επιφάνεια στο έδαφος. Δηλαδή το έδαφος είναι εδώ, από κάτω τους στην ουσία, και το φορτισμένο σωματίδιο που βλέπετε ακουμπά επάνω στο έδαφος. Αυτό το αναφέρω για να μην αναρωτηθεί κανείς όταν αργότερα πού είναι η δύναμη του βάρους που θα παίξει ρόλο στην λύση της άσκησης. Η δύναμη του βάρους δεν είναι προς τα κάτω όπως τη σχεδιάζω εδώ, είναι προς τα κάτω, τρυπάει τη σελίδα, τρυπάει το slide προς τα πίσω θα λέγαμε. Οπότε δεν παίζει ρόλο στην κίνηση του, δεν μετατοπίζει το φορτίο προς τα κάτω, ας πούμε. Οπότε συνεχίζω την εκφώνηση. Σωματίδιο φορτίου συν Q, όπως το βλέπετε στις οθόνες σας, μάζας M, αφήνεται από το σημείο α, αφήνεται, που σημαίνει τοποθετούμε και αφήνουμε, με μηδενική αρχική ταχύτητα, και επιταχύνεται λόγω του ηλεκτρικού πεδίου στο σημείο β. Α ερώτημα, βρείτε την ταχύτητα στη θέση β, και β ερώτημα, υπολογίστε το α ερώτημα με χρήση ενιών ενέργειας. Άρα το α θα το υπολογίσουμε με έννοιες κινητικής εξισώσεων, όπως τις ξέρουμε από τις πρώτες διαλέξεις. Καλό είναι να θυμόμαστε πράγματα, καλό είναι να βλέπουμε πώς όλα αυτά παντρεύονται και προκύπτουν συνεχώς και πώς συνδέονται όλα αυτά στη φυσική. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε ένα ηλεκτρικό, ένα φορτίο
μέσα σε ένα ηλεκτρικό πεδίο. Η ηλεκτρική δύναμη που θα ασκηθεί επάνω στο φορτίο θα είναι αυτή. Με φορά προς τη φορά των δυναμικών γραμμών, όμοια με τη φορά των δυναμικών γραμμών, διότι το φορτίο είναι θετικό. Και προηγουμένως δείξαμε τι συμβαίνει όταν ένα θετικό φορτίο βρίσκεται μέσα σε ένα ομογενές ηλεκτρικό πεδίο. Οπότε και η επιτάχυνσή του θα είναι προς την ίδια κατεύθυνση από το δεύτερο νόμο του Νιούτον. Οπότε πράγματι το φορτίο θα κινηθεί προς τα δεξιά. Αυτό το λέω σε περίπτωση που δεν σας έλεγε κανείς προς τα που θα κινηθεί το φορτίο, θα μπορούσατε να το εξάγετε με αυτόν τον τρόπο. Πάμε λοιπόν στο α ερώτημα. Βρείτε την ταχύτητα στη θέση β. Να ξανασχεδιάσω την F ηλεκτρική και το γεγονός ότι η επιτάχυνση είναι και αυτή προς τα εκεί. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι παρουσία δύναμης, παρουσία ηλεκτρικής δύναμης εν προκειμένου, αλλά οποιασδήποτε δύναμης, το σώμα θα εκτελέσει επιταχυνόμενη κίνηση. Ευθύγραμμη, ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση. Ας το γράψουμε. Το σώμα μάζας M και φορτίου Q εκτελεί ευθύγραμμη, ομαλά επιταχυνόμενη κίνηση. Τι ξέρουμε? Από τις εξισώσεις της κινητικής έχουμε δύο θέσεις α και β. Κοιτάζουμε εκείνες τις ωραίες 6 εξισώσεις της επιταχυνόμενης κίνησης και ψάχνουμε να βρούμε μία που μπορεί να μας υπολογίσει την ταχύτητα στη θέση β εύκολα και γρήγορα. Αυτό μπορεί να γίνει από την εξίσωση που δεν περιλαμβάνει τη μεταβλητή του χρόνου, αν θυμάστε, η οποία ήταν στη λίστα μας η έκτη και η οποία έλεγε ότι η ταχύτητα στη θέση β στο τετράγωνο ισούται με την ταχύτητα στη θέση α στο τετράγωνο συν 2 φορές την επιτάχυνση επί τη μετατόπιση ΔΧ. Η ΔΨ ή οποιαδήποτε έτσι, εδώ μιλάμε για μια κίνηση η οποία γίνεται σε έναν νοητό οριζόντιο άξονα, γι' αυτό και προτίμησα το σύμβολο Χ και ας πούμε και αυτή την επιτάχυνση ΑΧ, μια και έχουμε υποθέσει ότι η κίνηση γίνεται σε έναν οριζόντιο άξονα. Μαριλένα. Κύριε, συγγνώμη, Ναι. μπερδεύτηκα. Ναι. Είπαμε ότι οι πλάκες, ας πούμε, είναι εξαπλωτές και η δύναμη του βάρους είναι προς τα κάτω. Ναι. Τώρα, ωστόσο, πώς λέμε ότι η κίνηση γίνεται σε οριζόντιο άξονα, αφού αν ήταν όντως εξαπλωμένες οι πλάκες, θα πήγαινε προς τα πάνω. Μισό λεπτό. Όχι, δεν ξέρω αν κατάλαβα την ερώτηση. Εννοώ ότι οι πλάκες είναι τοποθετημένες στο έδαφος, κάπως έτσι μεταξύ τους. Αυτό είναι το έδαφος. Τις έχουμε βάλει κάτω έτσι και το φορτίο είναι εδώ, στο έδαφος, οπότε θα κινηθεί έτσι. Οπότε Δηλαδή, υπάρχει ένας νοητός οριζόντιος άξονας. Ορίστε. Δηλαδή η λεπτή επιφάνεια της πλάκας ακουμπάει το έδαφος. Ναι, σωστά. Η λεπτή επιφάνεια της πλάκας, σωστά. Αυτή εδώ, η από κάτω, αυτής εδώ, της επιφάνειας, ακουμπάει το έδαφος, ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Δες το έτσι. Πολύ ωραία. Ελπίζω και το σχήμα να βοηθά. Ωραία. Αυτό θα παίξει ρόλο και στο ενεργειακό μετά, στην ενεργειακή λύση. Έχουμε λοιπόν τη σχέση αυτή. Πόσο είναι η αρχική μας ταχύτητα? Είναι 0, διότι είπαμε ότι αφήνεται το φορτίο στο ηλεκτρικό πεδίο. Οπότε έχουμε μια σχέση που λέει ότι η ταχύτητα στη θέση β ισούται με τη διπλάσια επιτάχυνση επί τη μετατόπιση ΔΧ. Δηλαδή με τη διπλάσια επιτάχυνση επί την απόσταση D. Ξέρουμε ποια είναι η απόσταση μεταξύ των δύο θέσεων α και β. Από αυτήν λοιπόν τη σχέση, πολύ απλά, μπορούμε να βρούμε ότι η ταχύτητα στη θέση β ισούται με την τετραγωνική ρίζα της διπλάσιας... όχι, μισό λεπτό. Δεν μπορώ να το πούμε αυτό ακόμα, γιατί δεν ξέρουμε την επιτάχυνση. Λέμε αυτή τη σχέση 1 λοιπόν και σταματάμε. Πρέπει να βρούμε το ΑΧ, δεν γνωρίζουμε πόσο είναι η επιτάχυνση ΑΧ. Ξέρουμε όμως από το δεύτερο νόμο του Νιούτον ότι ότι το άθροισμα των δυνάμεων στη χ συνιστόσα ισούται με τη μάζα επί την επιτάχυνση. Από εδώ η μόνη δύναμη που ασκείται είναι η F ηλεκτρική. Δεν υπάρχει άλλη. Δεν υπάρχει το βάρος, για παράδειγμα, ώστε να αναλύσουμε σε δύο άξονες κλπ. Γι' αυτό και η κίνηση είναι ευθύγραμμη και δεν πάει το φορτίο έτσι.
προς τα κάτω, υπό την επίδραση και της δύναμης του βάρους. Από εδώ λοιπόν έχουμε ότι η ρεύση ηλεκτρική δίνεται από τη σχέση Q επί ε, όπως ξέρουμε, μη επί αχ, και τελικά βρήκαμε την επιτάχυνση αχ να δίνεται από τη σχέση Q προς ε δια m. Αν αυτή η σχέση είναι η σχέση 2, τότε η 1 λόγω της σχέσης 2 δίνει τελικά ότι η ταχύτητα στη θέση β δίνεται από την ποσότητα 2q ε d προς m. Και από το συν πλην που προκύπτει από τη λύση, ποιο θα διαλέξουμε, ποια είναι η φορά της ταχύτητας. Η φορά της ταχύτητας, όπως προδίδει και το σχήμα, είναι προς τα δεξιά, και αν υποθέσουμε θετική φορά της κίνησης, όπως πάντα κάνουμε προς τα δεξιά, θα διαλέξουμε το θετικό πρόσημο. Έτσι. Οπότε έχουμε συν ρίζα 2qet προς τη μάζα m. Αυτή λοιπόν ήταν η λύση με βάση τη μηχανική όπως την ξέρουμε, χωρίς να λάβουμε υπόψη μας ενεργειακά θεωρήματα. Πάμε να κάνουμε το ίδιο λαμβάνοντας υπόψη ενεργειακά θεωρήματα. Ξέρουμε πολλά ενεργειακά θεωρήματα, έτσι. Αλλά το πρώτο που μάθαμε ήταν ποιο? Ήταν το θεώρημα μεταβολής κινητικής ενέργειας έργου. Έτσι. Και είναι πολύ βολικό στη συγκεκριμένη περίπτωση. Αλλά για να το εφαρμόσουμε πρέπει να θεωρήσουμε κατάλληλο σύστημα. Θεωρούμε λοιπόν καταρχάς ως σύστημα το φορτίο μόνο. Άρα λοιπόν η F ηλεκτρική είναι τι? Εξωτερική δύναμη. Που ασκείται στο φορτίο και παράγει έργο φυσικά. Ωραία. Από το θεώρημα λοιπόν μεταβολής κινητικής ενέργειας έργου, από τη θέση α έως τη θέση β, τι έχουμε? Έχουμε ότι η διαφορά της κινητικής ενέργειας από τη θέση α έως τη θέση β πρέπει να ισούται με το άθροισμα των εργών των εξωτερικών δυνάμεων που ασκούνται στο σύστημα. Εδώ έχουμε μόνο μία εξωτερική δύναμη, οπότε έχουμε απλά το έργο της F ηλεκτρικής, έτσι. Ισοδύναμα, από αυτήν εδώ τη σχέση, έχουμε ότι η κινητική ενέργεια στη θέση Β μείον την κινητική ενέργεια στη θέση Α πρέπει να ισούται με το έργο της F ηλεκτρικής. Ισοδύναμα, η κινητική ενέργεια στη θέση Β είναι αυτή που ψάχνουμε στην ουσία. Η κινητική ενέργεια στη θέση Α είναι 0, διότι το σώμα αφήνεται. Και το έργο της F ηλεκτρικής πόσο θα είναι? Θα είναι F ηλεκτρική επί την απόσταση D. Έχουμε οριζόντια κίνηση, οπότε είναι δύναμη επί μετατόπιση. Δεν χρειάζεται να λάβουμε υπόψη μας γωνίες ή οτιδήποτε άλλο. Συνεχίζοντας, έχουμε ένα δεύτερο μάζα επί ταχύτητα στη θέση Β στο τετράγωνο να ισούται με πόσο είναι η F ηλεκτρική, το είπαμε και πριν, είναι φορτίο Q επί ηλεκτρικό πεδίο ε και όλο αυτό επί D. Από εδώ λοιπόν μπορούμε να λύσουμε ως προς VV τετράγωνο, όπως κάναμε και πριν, και να βρούμε 2 φορές QE D προς M και από εδώ να πάρουμε μόνο τη θετική λύση συν ρίζα 2QE D προς M, ακριβώς όμοια με πριν. Άλεξ. Η απόσταση γιατί είναι D, δεν είναι λίγο μικρότερη? Γιατί άμα δούμε υπάρχει λίγο κενό, ας πούμε, μεταξύ των δύο πλάκων και του σημείου. Η απόσταση είναι D γιατί έτσι μας είπε το πρόβλημα. Ναι, Δεν είναι η απόσταση που έχουν οι δύο πλάκες. Σωστά, ναι. Η θέση Α είναι σχεδόν δίπλα στη μία πλάκα και η θέση Β είναι στο τέρμα. Δηλαδή ακριβώς δίπλα στην άλλη πλάκα. Και αυτή η απόσταση είναι D. Τα φορτία είναι σημειακά, δεν έχουν διάσταση. Μην τα βλέπεις σαν μπάλες εδώ και σου φαίνεται ότι ξεκινάει λίγο πιο μετά από εδώ και τερματίζει λίγο πιο μετά, οπότε η απόσταση δεν είναι D. Τα φορτία είναι σημειακά. Ξεκινούν από τη μία πλάκα, τερματίζουν στην άλλη. Οπότε η απόσταση που τρέχουν είναι η απόσταση των πλακών. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν το πρόβλημα που σε... Ναι, αυτό ήταν. Okay. Και ναι, συνήθως η απόσταση D αυτή είναι πάρα πολύ μικρή στην πράξη, ώστε να θεωρηθεί το πεδίο ομογενές. Πάμε να δούμε κι άλλο ένα παράδειγμα. Αυτή τη φορά θα βάλουμε μέσα και τη δύναμη του βάρους. Δεν ξέρω αν είμαι σίγουρος αν χρειάζεται, αλλά τέλος πάντων.
Μπορεί και όχι. Έχουμε λοιπόν ένα ηλεκτρόνιο που μπαίνει σε μια περιοχή ομογενούς ηλεκτρικού πεδίου, όπως το βλέπετε στο σχήμα. Η αρχική ταχύτητα του ηλεκτρονίου, που έχει στη θέση 0,0, όπως βλέπετε εδώ, που μόλις μπαίνει στο ηλεκτρικό πεδίο, είναι 3×10⁶ μέτρα ανά σεκόντ. Και το ηλεκτρικό πεδίο έχει παντού μέτρο 200 νιούτον ανά κουλόμπ. Το μήκος των πλακών, όχι απόσταση, το μήκος των πλακών είναι L, 0,1 μέτρα, 10 εκατοστά. Θεωρήστε γνωστή τη μάζα του ηλεκτρονίου και το φορτίο του. Αυτές είναι σταθερές τιμές, τις θεωρούμε γνωστές. Αλφα ερώτημα. Βρείτε την επιτάχυνση του ηλεκτρονίου όσο βρίσκεται ανάμεσα στις πλάκες. Ποια είναι η επιτάχυνση που υπόκειται το ηλεκτρόνιο όταν βρίσκεται μέσα στο ηλεκτρικό πεδίο? Β ερώτημα. Υποθέτοντας ότι το ηλεκτρόνιο μπαίνει στο πεδίο τη χρονική στιγμή t ίσο με το 0, οπότε στο σημείο 0,0 που βλέπετε εδώ πατάμε το χρονόμετρό μας και ξεκινάμε να μελετάμε τι συμβαίνει. Βρείτε το χρόνο που εγκαταλείπει το πεδίο. Δηλαδή, πόσος χρόνος θα περάσει από τη στιγμή που θα μπει μέχρι τη στιγμή που θα βγει από το ηλεκτρικό πεδίο. Και Γ, υποθέτοντας ότι η ψη συνιστόσα του ηλεκτρονίου όταν μπαίνει στο ηλεκτρικό πεδίο είναι 0, ποια είναι αυτή με την οποία εγκαταλείπει το πεδίο? Αν λοιπόν αυτό το σημείο είναι το 0,0, αυτό εδώ το σημείο χύψη, ποια είναι η ψη συνιστόσα σε αυτό το σημείο? Καταλαβαίνετε ότι θα είναι αρνητική, καθώς κατεβαίνει το φορτίο προς τα κάτω, και αν το σύστημα συντεταγμένων μας είναι αυτό, όπως δηλώνει και το σχήμα ήδη εδώ, και αν το 0,0 είναι εδώ, τότε καταλαβαίνετε ότι η ψη συνιστόσα στην έξοδο του φορτίου από το πεδίο θα είναι αρνητική, θα είναι πιο κάτω από το σημείο αναφοράς, θα είναι λοιπόν αρνητική. Για πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το πρόβλημα ένα προς ένα, τα ερωτήματά του. Το πρώτο ερώτημα, με τη σειρά. Βρείτε την επιτάχυνση του ηλεκτρονίου όσο βρίσκεται ανάμεσα στις πλάκες. Ωραία. Καταλαβαίνετε ότι αν πάρω ένα τυχαίο σημείο εδώ του ηλεκτρονίου, τι συμβαίνει? Ασκείται μία... έχει εδώ το σημείο χύψη. Ας πάρουμε αυτό. Εδώ, το σημείο χύψη. Τι συμβαίνει? Το ηλεκτρόνιο δέχεται ηλεκτρική δύναμη εξαιτίας του ηλεκτρικού πεδίου. Ποια είναι η φορά, η διεύθυνση και η φορά αυτής της ηλεκτρικής δύναμης? Αφού μιλάμε για ηλεκτρόνιο, τότε η φορά της ηλεκτρικής δύναμης θα είναι αντίθετη της φοράς των δυναμικών γραμμών. Άρα θα είναι κάπως έτσι. Αυτή είναι λοιπόν η F ηλεκτρική σε ένα τυχαίο σημείο εντός του ηλεκτρικού πεδίου. Γι' αυτό και η τροχιά, όπως βλέπετε, φέρνει το ηλεκτρικό φορτίο προς τα κάτω και όχι προς τα πάνω. Ωραία. Υπάρχει δύναμη πάνω στο φορτίο? Ναι. Άρα υπάρχει επιτάχυνση επάνω στο φορτίο. Και όλα αυτά κυβερνώνται από το δεύτερο νόμο του Νιούτον. Ας γράψουμε λοιπόν αυτό το πράγμα, ότι το ηλεκτρόνιο επιταχύνεται λόγω του ηλεκτρικού πεδίου, το οποίο προκαλεί F ηλεκτρική επάνω στο φορτίο. Η φορά της F ηλεκτρικής είναι αντίθετη της φοράς των δυναμικών γραμμών. Ωραία. Η επιτάχυνση συμβαίνει μόνο στον άξονα ψ-ψ, έτσι δεν είναι? Αφού η ηλεκτρική δύναμη είναι μονίμως με φορά προς τα κάτω, η επιτάχυνση και αυτή θα έχει την ίδια κατεύθυνση, οπότε δεν έχουμε επιτάχυνση στην χ συνιστόσα της κίνησης, έχουμε επιτάχυνση μόνο στην ψ συνιστόσα. Οπότε έχουμε από το δεύτερο νόμο του Νιούτον σίγμα του F ψ ίσον με μη
μάζα ηλεκτρονίου, γι' αυτό βάζω το δείκτη E, επί α ψ, την επιτάχυνση στον ψ άξονα. Αν θεωρήσουμε θετική φορά προς τα πάνω, όπως προδίδει το μικρό σχηματάκι δεξιά, από εδώ ας γράψουμε καταρχάς ότι η μόνη δύναμη είναι η F ηλεκτρική, μάζα ηλεκτρονίου επί επιτάχυνση ηλεκτρονίου, και αν θεωρήσουμε θετική φορά προς τα πάνω, έχουμε μείον F ηλεκτρική ίσον με μάζα ηλεκτρονίου επί επιτάχυνση ψ. Και από εδώ λοιπόν βρίσκουμε ότι η επιτάχυνση στον ψ άξονα ισούται με μείον F ηλεκτρική προς μάζα ηλεκτρονίου, και επειδή η F ηλεκτρική είναι Q επί ε, αντικαθιστούμε και έχουμε αυτό εδώ. Και επειδή το φορτίο Q είναι και ηλεκτρόνιο, έτσι, συνήθως το συμβολίζουμε με το γράμμα E, το ηλεκτρόνιο, οπότε μπορούμε να πούμε ότι το Q είναι E και να καταλήξουμε στην ίδια σχέση ακριβώς. Ωραία. Μαριλένα. Κύριε, προηγουμένως είδαμε μία σχέση ως τύπο. Την ίδια αυτή σχέση ως τύπο. Και ρωτώ τώρα εγώ, συγγνώμη, όταν λέμε πριν, εννοείς την προηγούμενη άσκηση. Όχι, προηγουμένως στις διαφάνειες που λέγαμε τη θεωρία. Okay. Όχι στην άσκηση. Ναι. Ωστόσο, τώρα παρατηρώ ότι τον τύπο εμείς τον αποδεικνύουμε, τον αναζητάμε. Άρα, μία διαφορετική εκφώνηση θα ήταν απλά να αποδείξουμε ότι αυτή είναι η επιτάχυνση. Σωστά, ναι. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε έτοιμο τον τύπο. Φυσικά. Όχι, φυσικά και μπορείτε να το χρησιμοποιείτε έτοιμο τον τύπο, εννοείται. Απλά εδώ το πρόβλημα ζητάει ρητά να το κάνουμε, και το προηγούμενο νομίζω το ίδιο έκανε. Ναι, εντάξει, εδώ το κάνουμε αναλυτικά και ρητά, αλλά από τη στιγμή που το έχουμε πει στη θεωρία, το χρησιμοποιείτε έτοιμο. Απλά εδώ τυχαίνει οι ασκήσεις να το ζητάνε. Βρείτε την επιτάχυνση, βρείτε το ένα, βρείτε το άλλο. Αλλά ναι, εννοείται θα μπορούσα να γράψω, από τη θεωρία γνωρίζουμε αυτό, τελεία. Εδώ το κάνω αναλυτικά ως και μια επανάληψη. Ωραία. Β' ερώτημα. Υποθέτοντας ότι το ηλεκτρόνιο μπαίνει στο ηλεκτρικό πεδίο τη χρονική στιγμή t ίσο με το 0, οπότε εδώ έχουμε t ίσο με το 0, ποιος είναι ο χρόνος t που εγκαταλείπει το πεδίο στη θέση, αν αυτή είναι η θέση α και αυτή η θέση β, ποιος είναι ο χρόνος που παίρνει μέχρι να φτάσει στη θέση β. Ουσιαστικά δηλαδή τι ζητάμε εδώ. Ζητάμε πόσο χρόνο χρειάζεται το ηλεκτρόνιο για να διανύσει αυτήν εδώ την απόσταση L, την οριζόντια απόσταση L. Γιατί τότε θα έχει εγκαταλείψει το πεδίο, όταν διατρέξει οριζόντια απόσταση L, όσο είναι το μήκος των πλακών. Έτσι, ας το γράψουμε αυτό. Ουσιαστικά ζητούμε το χρόνο που απαιτείται για να διανύσει το ηλεκτρόνιο απόσταση ίση με L, που είναι η απόσταση, το μήκος, που είναι το μήκος των πλακών. Αυτό ζητάμε στην ουσία. Οπότε, δεν υπάρχει λόγος να δουλέψουμε καθόλου την ψ συνιστόσα της κίνησης, αφού ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε πολύ πιο εύκολα το ζητούμενο, μόνο δουλεύοντας με τη χ συνιστόσα. Στη χ συνιστόσα της κίνησης του φορτίου μας, τι έχουμε επιτάχυνση? Όχι. Η επιτάχυνση υφίσταται μόνο στον κατακόρυφο άξονα, ψ τόνος ψ. Στον οριζόντιο άξονα της όλης κίνησης, η επιτάχυνση είναι 0. Άρα, πώς περιγράφουμε την κίνηση του ηλεκτρονίου μόνο στον χ άξονα? Ως ευθύγραμμη ομαλή κίνηση. Και ποιες είναι οι εξισώσεις που περιγράφουν την ευθύγραμμη ομαλή κίνηση? Μία, δεν είναι καν πολλές. Είναι μόνο μία εξίσωση. Και αυτή η εξίσωση λέει τι? Ότι η χ συνιστόσα στη θέση β ισούται με τη χ συνιστόσα στη θέση α συν την ταχύτητα στην χ συνιστόσα επί το χρόνο t. Μία εξίσωση είναι, δεν είναι 6. Οι 6 αφορούν επιταχυνόμενη κίνηση. Και εδώ δεν έχουμε μια τέτοια περίπτωση. Από εδώ λοιπόν
Η χ συνιστόσα στη θέση α είναι 0. Το βλέπετε. Θεωρούμε ότι το σημείο αναφοράς 0,0 είναι ακριβώς τη στιγμή που μπαίνει το φορτίο στο πεδίο. Συν VI επί T. Με VI να είναι η αρχική ταχύτητά του. Το βλέπετε ότι η αρχική του ταχύτητα είναι μόνο στον χ άξονα. Γιατί υπάρχει το μοναδιαίο διάνυσμα I. Βλέπετε εδώ. V αρχική επί το μοναδιαίο διάνυσμα I. Οπότε η ταχύτητα στην είσοδο του φορτίου στο πεδίο έχει μόνο χ συνιστόσα. Τέλεια, δεν χρειάζεται να κάνουμε προβολές, ημίτονα συν ημίτονα, για να βρούμε ποια είναι η αρχική του ταχύτητα στον χ άξονα. Μας τη δίνει έτοιμη το πρόβλημα. Οπότε έχουμε VI επί T στην ουσία και ισοδύναμα η χ συνιστόσα στη θέση Β, ποια είναι? Είναι το μήκος των πλακών, είναι L. L λοιπόν ίσον VI επί T. Από εδώ, τι θα έχουμε? Θα έχουμε ότι το ζητούμενο T είναι πόσο? Είναι L προς VI. Και είναι 10 εις τη μείον 1, 0,1 προς 3 επί 10 εις την έκτη. Η αρχική ταχύτητα. Δηλαδή είναι 1 τρίτο επί 10 εις την μείον 7 σεκόντ. 1 τρίτο λοιπόν επί 10 εις τη μείον 7 σεκόντ χρειάζεται μόνο το ηλεκτρόνιο για να εγκαταλείψει το πεδίο. Ναι, Άλεξ. Αυτό που είπατε για το I, για το μονοδιάγραμμα. Ναι. Ισχύει, ξέρω εγώ, έτσι και δεν θα ίσχυε. Ότι, ξέρω εγώ, μας έδινε την ταχύτητα, όχι στο μονοδιάστατο διάνυσμα, αλλά γενικά. Στις δύο διαστάσεις πάλι δεν θα ήταν η ταχύτητα στο χ άξονα. Όχι, θα μπορούσα να σου πει ότι η ταχύτητά σου είναι, όταν μπαίνεις στο πεδίο είναι για παράδειγμα έτσι. Και η VI... συγγνώμη, ναι. Από την αρχική, από την εκφώνηση δεν έλεγε ότι είναι οριζόντια. Δεν το θυμάμαι, για να δούμε. Η αρχική ταχύτητά του είναι VI, όχι, δεν λέει ότι είναι οριζόντια, αλλά το δείχνει το σχήμα, λέει ότι το οριζόντιο μήκος των πλακών είναι τόσο. Δεν γράφει η εκφώνηση ότι η αρχική ταχύτητα είναι οριζόντια, αλλά το δείχνει το σχήμα. Το δείχνει το σχήμα, ότι είναι οριζόντια. Και αυτό βολεύει πάρα πολύ, όπως είδες, στο να βρούμε το αποτέλεσμα εύκολα και γρήγορα. Τώρα, το τελευταίο ερώτημα και το πιο έτσι προκλητικό, ας πούμε, λέει ότι αν υποθέσουμε ότι η ψη συνιστόσα του ηλεκτρονίου όταν μπαίνει στο ηλεκτρικό πεδίο είναι 0, όπως προκύπτει και από το σχήμα, 0,0 είναι το σημείο εισόδου στο ηλεκτρικό πεδίο, στο σημείο εξόδου εδώ, ποια είναι η ψη συνιστόσα? Αν πούμε λοιπόν θέση α αυτή εδώ και θέση β αυτή εδώ, ποιο είναι το ψ β? Αυτή είναι η ερώτηση. Εδώ τώρα δουλεύουμε αναγκαστικά στον ψ άξονα. Η εκφώνηση μας λέει ποια είναι η ψ συνιστόσα, οπότε αναγκαστικά θα πάμε να κάνουμε τη δουλειά μας στον ψ άξονα. Ο ψ άξονας κυβερνάται από επιταχυνόμενη κίνηση. Έτσι δεν είναι? Περιγράφεται από επιταχυνόμενη κίνηση. Οπότε πάμε πάλι πίσω στο set εξισώσεων για την επιταχυνόμενη κίνηση. Ας το γράψουμε αυτό, ότι στον ψ άξονα το ηλεκτρόνιο εκτελεί ευθύγραμμη, ομαλά, επιταχυνόμενη κίνηση εντός του πεδίου φυσικά. Ωραία. Ζητάμε τι? Ζητάμε ψ συνιστόσα. Αφού ζητάμε ψ συνιστόσα, πρέπει να βρούμε τις εξισώσεις μας, τις 6 εξισώσεις, να βρούμε μία η οποία μπορεί εύκολα και γρήγορα να μας δώσει την ψ συνιστόσα στην έξοδο από το πεδίο. Μπορείτε να λάβετε υπόψη σας το γεγονός ότι βρήκαμε στο προηγούμενο ερώτημα, και προφανώς γι' αυτό μας το ζητούσε, το χρόνο που απαιτείται για να φτάσει από τη θέση α στη θέση β. Οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια εξίσωση η οποία έχει μέσα τόσο την ψ συνιστόσα όσο και το χρόνο t, τον οποίο μόλις βρήκαμε. Για να δούμε. Άρα λοιπόν, από τη λίστα των εξισώσεων έχουμε ψ στη θέση β, ισούται με το ψ στη θέση α, συν την αρχική ταχύτητα στον ψ άξονα επί t, συν ένα δεύτερο
την επιτάχυνση στον ψιάξονα επί τ τετράγωνο. Εδώ τα γνωρίζουμε όλα, γιατί ξέρουμε και την αρχική ταχύτητα στον ψιάξονα που είναι 0, διότι είπαμε ότι το σώμα, το φορτίο μπαίνει στο πεδίο με οριζόντια μόνο ταχύτητα. Ξέρουμε την επιτάχυνση από το α ερώτημα, ξέρουμε τον χρόνο t από το β ερώτημα. Φυσικά δεν είναι η μόνη σχέση που λύνει σωστά το τρίτο ερώτημα. Υπάρχουν και άλλες εξισώσεις από το set που λύνουν αυτό το ερώτημα και μπορείτε εσείς να τις δοκιμάσετε. Μαριλένα, ένα λεπτό να τελειώσω αυτή και θα σου δώσω το λόγο. Από αυτή τη σχέση λοιπόν έχουμε ότι η ψ συνιστόσα στη θέση β ισούται με την ψ συνιστόσα στη θέση α που είναι 0 συν την αρχική ταχύτητα στην ψ συνιστόσα επί τ που είναι επίσης 0 συν ένα δεύτερο την επιτάχυνση στον ψιάξονα που είναι μείον E ηλεκτρονίου επί ε ηλεκτρικού πεδίου προς μάζα ηλεκτρονίου επί το t στο τετράγωνο. Μα το t το ξέρουμε, το βρήκαμε πριν, είναι L προς VI στο τετράγωνο. Από αυτές λοιπόν τις σχέσεις καταλήγουμε ότι το ψ β ισούται με μείον L ηλεκτρόνιο, φορτίο ηλεκτρονίου επί μέτρο ηλεκτρικού πεδίου επί μήκος πλακών στο τετράγωνο προς 2 m ηλεκτρονίου επί την αρχική ταχύτητα VI. Οπότε, αντικαθιστώντας, θα πάρετε μία τιμή περίπου ίση με 0,0195 μέτρα. Αρνητική τιμή, όπως ακριβώς αναμέναμε, έτσι, από τη διάταξη του σχήματος και από τα δεδομένα. Και Μαριλένα, τώρα μπορείς να μου πεις ό,τι θέλεις. Παρατήρηση, το UI μήπως είναι στο τετράγωνο? Πού? Είναι στο τετράγωνο. Στον παρονομαστή. Εδώ. Στον παρονομαστή, ναι. Ναι. Λογικά, κάτσε να το δω. Ναι, βέβαια, δεν απλοποιείται από κάτι. Τετράγωνο. Ναι. Η ερώτηση είναι, ναι. Θα ήταν σωστό αν θεωρούσαμε ότι το σωματίδιο εκτελεί βολή? Εκτελεί βολή. Ναι, σωστό είναι. Αλλά βολή υπό την επίδραση όχι βαρυτικής, όχι της επιτάχυνσης της βαρύτητας, αλλά της επιτάχυνσης του ηλεκτρικού πεδίου. Ναι, θα μπορούσες να το θεωρήσεις. Ναι. Ακόμα, αυτό που ξεχωρίζει τη βολή από την ελεύθερη πτώση είναι ότι στην ελεύθερη πτώση το σωματίδιο πέφτει κάθετα. Σωστά. Ωραία, ευχαριστώ. Ωραία. Εξαιρετικά. Άλλη ερώτηση? Ωραία. Είδαμε λοιπόν και δύο παραδείγματα με ηλεκτρικό πεδίο. Βλέπετε ότι τα πράγματα είναι πολύ απλά, καθώς εδώ η ηλεκτρική δύναμη είναι πάντα συγκεκριμένη και ίση και ίδια, κατά μέτρο και κατά κατεύθυνση σε οποιοδήποτε σημείο του ηλεκτρικού πεδίου εσείς επιλέξετε. Οπότε εδώ παίζουν ρόλο περισσότερο οι έννοιες της μηχανικής, τα ενεργειακά θεωρήματα, εξισώσεις της κίνησης κλπ. Παρά τα ηλεκτρικά φαινόμενα αυτά καθ' αυτά. Είναι φυσικά και αυτά μέσα, αλλά είναι συγκεκριμένα και δεν αλλάζουν ιδιαίτερα κατά τη διάρκεια της μελέτης του προβλήματος ή της κίνησης των φορτίων. Οπότε ασκήσεις με ηλεκτρικό πεδίο θα επαναφέρουν λίγο τη γνώση σας από όσα έχουμε πει περί κινητικής και γενικότερα περί μηχανικής και ενεργειακών θεωρημάτων. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω σχετικά με ηλεκτρικά πεδία, ηλεκτρικές δυνάμεις, ηλεκτρικά πεδία, φορτία, κατανομές φορτίων, ομογενή ηλεκτρικά πεδία. Φυσικά όλα αυτά θα τα ξαναδούμε στη συνέχεια όσο μελετάμε τον ηλεκτρισμό. Όμως, στο υπόλοιπο της σημερινής διάλεξης θα μιλήσουμε για κάτι καινούριο. Θα μιλήσουμε, όπως προδίδει και η διαφάνεια μπροστά σας, για τον νόμο του Γκάους. Αυτός ο Γκάους έκανε πάρα πολλά πράγματα, οπότε και στον ηλεκτρισμό έχει έναν νόμο, ο οποίος είναι πάρα πολύ χρήσιμος, παρότι είναι έτσι λίγο, είναι καινούριες έννοιες που δεν τις έχετε ακούσει ποτέ, είναι ιδιαίτερα χρήσιμος όταν ψάχνουμε να βρούμε ηλεκτρικά πεδία σε καταστάσεις όπου υπάρχει πολύ υψηλή συμμετρία. Πολύ υψηλή συμμετρία είχαμε και στα παραδείγματα που βρήκαμε νωρίτερα, στην προηγούμενη διάλεξη. Στη ράβδο, στο δακτύλιο, στο δίσκο, και εκεί είχαμε συμμετρίες. Αλλά υπάρχουν καταστάσεις που η έβρεση του ηλεκτρικού πεδίου με τους τρόπους που είδαμε δεν συμφέρει. Είναι πολύ δύσκολη. Και αν εκμεταλλευτούμε υπάρχουσες συμμετρίες, αν αυτές είναι παρούσες,
και το νόμο του Γκάους, τότε η έβρεση του ηλεκτρικού πεδίου γίνεται πανεύκολη. Οπότε ο νόμος του Γκάους, παρότι καινούρια έννοια, έρχεται να μας βοηθήσει στην έβρεση ηλεκτρικών πεδίων, όταν η αναλυτική έβρεση είναι πολύ δύσκολη, αλλά υπάρχουν ταυτόχρονα υψηλές συμμετρίες στην κατανομή του φορτίου ή των φορτίων. Τότε λοιπόν μπορούμε να βάλουμε τον νόμο του Γκάους σε εφαρμογή και να βρούμε την απάντησή μας πάρα πολύ εύκολα. Αυτός είναι ο σκοπός στην ουσία του νόμου του Γκάους. Μέχρι όμως να φτάσουμε εκεί, δηλαδή στο πρακτικό και στο κομμάτι της εφαρμογής, να γνωρίσουμε τον νόμο του Γκάους, να δούμε τι είναι, τι λέει, τι ιδιότητες έχει, που εφαρμόζεται, ποιες συνθήκες πρέπει να απαιτούνται για την εφαρμογή του και τελικά θα φτάσουμε να δούμε πράγματι ότι όταν ικανοποιούνται αυτές οι συνθήκες η δουλειά μας γίνεται πάρα πολύ εύκολη. Οπότε θυμηθείτε, κρατήστε στο μυαλό σας ότι ο νόμος του Γκάους μας διευκολύνει στην πραγματικότητα παρόλη τη θεωρία που θα δείτε σήμερα στα slides που θα ακολουθήσουν. Λοιπόν, να κάνουμε μια μικρή εισαγωγή, να μην πάμε κατευθείαν στο νόμο του Γκάους, να πούμε δύο πραγματάκια για κάτι άλλο και στη συνέχεια θα πάμε στο νόμο του Γκάους. Ως τώρα λοιπόν βλέπαμε και μελετούσαμε δυναμικές γραμμές, ηλεκτρικές δυναμικές γραμμές. Το κάναμε με ποιοτικό τρόπο. Δηλαδή το όλο φαινόμενο το θεωρήσαμε ως μια περιγραφή του χώρου στον οποίο υπάρχει ένα ηλεκτρικό πεδίο και θέλουμε να δούμε πώς συμπεριφέρεται αυτός ο χώρος οπτικά. Σχεδιάσαμε λοιπόν τις δυναμικές γραμμές, όπως είπαμε νωρίτερα, ή αν είναι ομογενές το πεδίο, τραβάμε παράλληλες γραμμές από θετικά προς αρνητικά και είμαστε μια χαρά. Αυτό όμως είναι μια ποιοτική περιγραφή, όπως καταλαβαίνετε. Είναι μια περιγραφή στο χαρτί ή ως διαίσθηση. Θα ήταν πιο ενδιαφέρον να μελετήσουμε πιο ποσοτικά το φαινόμενο των ηλεκτρικών δυναμικών γραμμών. Ας ξεκινήσουμε από τα εύκολα. Και δηλαδή από αυτά που είπαμε μόλις πριν. Έστω ότι έχουμε ένα ομογενές ηλεκτρικό πεδίο, όπου όλες οι δυναμικές γραμμές είναι παράλληλες μεταξύ τους, το μέτρο του ηλεκτρικού πεδίου είναι παντού το ίδιο και όλα είναι όμορφα και ωραία και απλά. Να το ηλεκτρικό πεδίο, το βλέπετε δεξιά σας. Όλες οι δυναμικές γραμμές είναι παράλληλες κλπ. Και το βλέπουμε σε μια περιοχή του χώρου, το βλέπουμε τρισδιάστατο, έτσι. Λοιπόν, εκτός από τις δυναμικές γραμμές, τι άλλο βλέπετε? Βλέπετε και μια επιφάνεια, έτσι δεν είναι? Αυτή η επιφάνεια θεωρούμε ότι έχει εμβαδό α, κεφαλαίο, και ότι οι δυναμικές γραμμές αυτές περνούν κάθετα την επιφάνεια εμβαδού α. Αν θυμηθείτε τις πρώτες κουβέντες που είπαμε για τις δυναμικές γραμμές, είχαμε πει ότι όσο πιο πολλές είναι οι δυναμικές γραμμές που περνούν μέσα από μια επιφάνεια, τόσο πιο ισχυρό είναι το ηλεκτρικό πεδίο εκεί. Και είχαμε δείξει ένα σχήμα, αν θυμάστε, όπου 6 δυναμικές γραμμές περνούσαν μία επιφάνεια μικρή και οι ίδιες 6 δυναμικές γραμμές περνούσαν μία επιφάνεια μεγαλύτερη. Και είχαμε πει τότε ότι το ηλεκτρικό πεδίο είναι πιο ισχυρό στη μικρή επιφάνεια παρά στη μεγάλη. Άρα λοιπόν η πυκνότητα, το πόσο πυκνές είναι οι δυναμικές γραμμές σε μία επιφάνεια, είναι ανάλογη της τιμής του ηλεκτρικού πεδίου. Έτσι, του μέτρου του ηλεκτρικού πεδίου. Πολλές δυναμικές γραμμές, πολλές πυκνές δυναμικές γραμμές. Μεγάλη τιμή του ηλεκτρικού πεδίου. Λίγες δυναμικές γραμμές, αραιές δηλαδή, μικρή τιμή του ηλεκτρικού πεδίου. Άρα λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι ο αριθμός των δυναμικών γραμμών είναι ανάλογος του γινωμένου ε επί α. Ε είναι το ηλεκτρικό πεδίο, το μέτρο του ηλεκτρικού πεδίου, α είναι η επιφάνεια, η κάθετη επιφάνεια την οποία τρυπούν οι δυναμικές γραμμές, την οποία τέμνουν με κάθετο τρόπο, όπως στο σχήμα α. Αυτό το γινόμενο λοιπόν, ε επί α, ηλεκτρικό πεδίο επί εμβαδό κάθετης επιφάνειας στις δυναμικές γραμμές, θα το ονομάζουμε στο εξής ηλεκτρική ροή. Electric flux είναι στα αγγλικά και συμβολίζεται με το ελληνικό γράμμα φ κεφαλαίο και με το δείκτη ε κεφαλαίο. Η ηλεκτρική ροή λοιπόν, ένα απλό γινόμενο, ε επί α, όταν έχουμε μια τέτοια διάταξη όπως το σχήμα δεξιά. Ευκαιρία λοιπόν είναι, μια και εισάγαμε το όνομα ηλεκτρική ροή, να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα από τώρα για να μην το έχουμε μπροστά μας στη συνέχεια. Ο όρος ροή δεν σημαίνει ότι κάτι ρέει διαμέσου της επιφάνειας. Δεν υπάρχει τίποτα ρευστό στην όλη κατάσταση που περιέγραψα. Το νερό ρέει, το μέλι ρέει ή οτιδήποτε άλλο υγρό μπορεί να ρέει. Εδώ δεν έχουμε τίποτα το οποίο ρέει. Το ηλεκτρικό πεδίο είναι στατικό. Υπάρχει εκεί, δεν κινείται. Οπότε είναι ίσως ένα ατυχές, θα λέγαμε ίσως, όνομα που περιγράφει την κατάσταση που βλέπετε στο σχήμα.
Κρατήστε το λοιπόν αυτό. Η ηλεκτρική ροή είναι μεν το γινόμενο μέτρου ηλεκτρικού πεδίου επί εμβαδό επιφάνειας κάθετης στις δυναμικές γραμμές, αλλά δεν περιγράφει κάποια ρευστή κατάσταση. Δεν περιγράφει κάποια μεταβολή, οποιοδήποτε είδους. Είναι απλά ένα όνομα που περιγράφει τι συμβαίνει στο ηλεκτρικό πεδίο σε εκείνη την επιφάνεια. Να είμαστε ξεκάθαροι, είναι θέμα συνήθειας, όπως πάρα πολλά πράγματα στη ζωή. Συνηθίστε ότι ο όρος ροή δεν σημαίνει κάτι ρευστό στη συγκεκριμένη διάταξη. Τούτου λεχθέντος λοιπόν και ξεκαθαρίζοντας ότι να είμαστε σύμφωνοι ότι δεν υπάρχει κάτι ρευστό στην όλη κατάσταση, να μελετήσουμε στη συνέχεια την ηλεκτρική ροή. Είπαμε λοιπόν τον ορισμό ε επί α. Ναι, αλλά αυτός ο ορισμός ήταν για μια επιφάνεια η οποία ήταν κάθετη στις δυναμικές γραμμές. Οι δυναμικές γραμμές την τρυπούσαν την επιφάνεια κάθετα. Τι συμβαίνει τώρα αν η επιφάνεια δεν είναι κάθετη? Για παράδειγμα, δείτε το σχήμα στα δεξιά. Βλέπετε την επιφάνεια α, που είναι αυτή η πλάγια επιφάνεια, και κάποιες δυναμικές γραμμές να την διαπερνούν. Προφανώς υπογωνία, έτσι, και όχι κάθετα. Να, ας πούμε, αυτή εδώ είναι η γωνία που διαπερνάει συγκεκριμένη δυναμική γραμμή την πλάγια επιφάνεια. Πόσο είναι η ηλεκτρική ροή στην περίπτωσή μας αυτή? Αν κάνουμε μια προβολή, μάλλον ας πούμε καταρχάς την εξίσωση και θα εξηγήσουμε πώς προκύπτει. Αν η επιφάνεια λοιπόν δεν είναι κάθετη, τότε η ηλεκτρική ροή δίνεται από τη σχέση εα επί συνημήτωνο της γωνίας θ. Πώς προκύπτει τώρα αυτή η καινούρια σχέση? Αν προβάλλουμε την επιφάνεια α, την πλάγια επιφάνεια, σε ένα επίπεδο κάθετο στις δυναμικές γραμμές, θα πάρουμε αυτήν εδώ την επιφάνεια που βλέπετε διπλωμένη εδώ πίσω. Την W κάθετη. Αυτή είναι η προβολή της επιφάνειας α σε ένα επίπεδο κάθετο στις δυναμικές γραμμές. Και πώς θα συμβολήσουμε αυτήν την επιφάνεια? Με α, με αυτό το συμβολάκι της καθετότητας. Α λοιπόν κάθετη είναι η επιφάνεια που προκύπτει μετά την προβολή. Όπως ακριβώς λέει και το bullet από κάτω. Η επιφάνεια αυτή λοιπόν πόσο εμβαδό έχει σε σχέση με την επιφάνεια α συνημήτωνο θ. Έτσι. Με θ τη γωνία, όπως βλέπετε, μεταξύ των δύο επιφανειών. Καταλαβαίνετε ότι αν το θ, που μπορεί να πάρει όσες τιμές θέλει, αν όμως το θ είναι 90 μοίρες, τότε η επιφάνεια α, η αρχική επιφάνεια δηλαδή, είναι πόσο? Είναι παράλληλη στις δυναμικές γραμμές και άρα η ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής είναι 0 στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εδώ τώρα η γωνία θ είναι μια τυχαία γωνία, οπότε η ηλεκτρική ροή εν προκειμένου θα είναι μη μηδενική και θα δίνεται από τη σχέση ε επί α επί το συνημήτων αυτής της τυχαίας γωνίας που βλέπετε στο σχήμα. Τώρα, γιατί έβαλα αυτό το slide? Διότι ο τύπος, πρωτού το πούμε αυτό, πρωτού φτάσουμε στον τύπο. Ένα άλλο μειονέκτημα της όλης κατάστασης που μόλις περιέγραψα, τόσο στην επιφάνεια που είναι κάθετη όσο και στην επιφάνεια που δεν είναι κάθετη, είναι ότι είναι πολύ συγκεκριμένες αυτές οι καταστάσεις. Στη γενικότερη των περιπτώσεων, το ηλεκτρικό πεδίο μπορεί να μην είναι ομογενές, όπως και στις δύο περιπτώσεις που συζητήσαμε. Μπορεί να μεταβάλλεται είτε με την απόσταση είτε με την επιφάνεια. Μπορεί τέλος πάντων να μην είναι ομογενές όπως αρχικά υποθέσαμε. Ο ορισμός που συζητήσαμε έχει νόημα μόνο για προσεγγιστικά ομογενή ηλεκτρικά πεδία. Δηλαδή έχει νόημα για μικρές επιφάνειες που το ηλεκτρικό πεδίο εκεί γύρω είναι σχεδόν σταθερό. Εντάξει. Όμως αυτός ο ορισμός θα δείτε ότι θα αποδειχθεί θησαυρός. Δηλαδή θα μας βοηθήσει και θα μας βολέψει πάρα πολύ. Τώρα, συμφωνείτε μαζί μου ότι η εξίσωση εα, η σχέση εα κοζάιν θ σας θυμίζει κάτι? Το α β συνημήτωνο θ, ή αν θέλετε το f επί δέλτα χ επί συνημήτωνο θ, μήπως κάτι σας θυμίζει? Μήπως κάτι σας θυμίζει αυτό το πράγμα που αποτελείται από γινόμενο τριών παραγόντων, όπου ο τελευταίος, αν θέλετε, παράγοντας είναι το συνημήτωνο της γωνίας των δύο πρώτων? Μαρλένα, καταλαβαίνω τι θες να πεις, θα το πω εγώ, εκτός αν έχεις κάποια ερώτηση. Όχι, εντάξει. Ωραία. Το γινόμενο αυτό σας θυμίζει το εσωτερικό γινόμενο. Έτσι. Σας θυμίζει το εσωτερικό γινόμενο δύο διανυσμάτων. Του διανύσματος ε, του ηλεκτρικού πεδίου και ενός διανύσματος α, κεφαλαίο. Ναι, αλλά το α κεφαλαίο εμείς τι είπαμε ότι είναι? Είπαμε ότι είναι το εμβαδό μιας επιφάνειας.
Το εμβαδό τι είναι μονόμετρο μέγεθος. Το ε, το ηλεκτρικό πεδίο, είναι διάνυσμα. Κανένα πρόβλημα σε αυτό. Αλλά το α είναι εμβαδό, αριθμητική τιμή. Δεν είναι διάνυσμα. Ναι, μεν λοιπόν υπάρχει αυτή η οικειότητα της σχέσης με το εσωτερικό κινούμενο, αλλά μάλλον τα πράγματα δεν μπορούν να συσχετιστούν με τη χρήση του εσωτερικού κινουμένου στην προκειμένη περίπτωση. Παρ' όλα αυτά, επειδή εμείς είμαστε επίμονοι και πεισματικοί, θα προσπαθήσουμε να βάλουμε το εσωτερικό κινούμενο στο παιχνίδι, διότι ξέρουμε τις ιδιότητές του, ξέρουμε να το χειριζόμαστε, ξέρουμε τι σημαίνει, ξέρουμε πολλά πράγματα για το εσωτερικό κινούμενο. Είναι αμαρτία να μην βρούμε έναν τρόπο να συνδέσουμε το εσωτερικό κινούμενο με τη σχέση αυτή. Θα κάνουμε λοιπόν το εξής κόλπο. Θα ορίσουμε ένα διάνυσμα α κεφαλαίο, το οποίο θα μας χρησιμεύσει στη σχέση του εσωτερικού κινουμένου, το οποίο τι ιδιότητες θα έχει. Θα είναι πάντα κάθετο σε μία επιφάνεια που θα το αντιστοιχίσουμε. Αν έχουμε λοιπόν μία επιφάνεια εμβαδού 3, α ίσον 3, θα βάλουμε ένα διάνυσμα α κάθετο σε αυτή την επιφάνεια. Και θα ορίσουμε ότι το μέτρο του διανύσματος α θα είναι ίσο με το εμβαδό της επιφάνειας. Θα κάνουμε λοιπόν αυτό το κόλπο για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τις έννοιες του εσωτερικού κινουμένου. Έτσι λοιπόν, δείτε για παράδειγμα δύο τυχαίες επιφάνειες, όπου η μία επιφάνεια έχει εμβαδό α και η άλλη επιφάνεια έχει εμβαδό α επίσης, αλλά απλά είναι διαφορετικές επιφάνειες. Το διάνυσμα α που αντιστοιχεί σε αυτές τις δύο επιφάνειες είναι ήδη σχεδιασμένο για σας. Οι μόνες ιδιότητες που έχει αυτό το διάνυσμα α είναι ότι είναι κάθετο στην επιφάνεια, στην εκάστοτε επιφάνεια, και το μέτρο του ισούται με το εμβαδό της επιφάνειας. Αυτό, τίποτα άλλο. Τώρα λοιπόν με αυτή τη σύμβαση, με αυτό το κόλπο που κάνουμε, μπορούμε να γράψουμε την ηλεκτρική ροή ενός ομογενούς ηλεκτρικού πεδίου ως ένα πραγματικό εσωτερικό κινούμενο. Πράγματι λοιπόν η ηλεκτρική ροή δίνεται από το εσωτερικό κινούμενο εα, με ε το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου, όπως το ξέρουμε, και α το διάνυσμα που μόλις κατασκευάσαμε. Να λοιπόν ένας ωραίος τρόπος, ένα καθαρά engineering κομμάτι που προσπαθούμε κάτι που γνωρίζουμε ήδη να το ταιριάξουμε σε μια καινούρια θεωρία που προκύπτει μπροστά μας, ώστε να αξιοποιήσουμε όλες τις ιδιότητες που γνωρίζουμε. Τώρα, καταλαβαίνετε ότι όταν έχουμε τετραγωνικές επιφάνειες, κυκλικές επιφάνειες, σαν αυτές τις δύο που είδατε στο προηγούμενο slide, όλα είναι με λιγάλα. Ξέρουμε τα εμβαδά τους, super. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όταν όμως έχουμε μια γενική επιφάνεια, τότε τι συμβαίνει? Θα το δούμε αμέσως μετά το διάλειμμα. Είναι 11 και 3, σας έφαγα 3 λεπτά, σας περιμένω πίσω 11 και 18. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, τώρα είναι μια καλή ευκαιρία να τις διατυπώσετε. Κάνω pause για την καταγραφή. Λοιπόν, συζητάμε για ηλεκτρική ροή, που είναι ένας ποσοτικός τρόπος να περιγράψει κανείς ένα ηλεκτρικό πεδίο μέσω της τιμής του ηλεκτρικού πεδίου και του εμβαδού μιας επιφάνειας που διαπερνούν οι δυναμικές γραμμές του ηλεκτρικού πεδίου. Έχουμε συζητήσει απλές περιπτώσεις. Επιφάνειες οι οποίες είναι είτε κάθετες είτε πλάγιες στις δυναμικές γραμμές του ηλεκτρικού πεδίου. Συζητήσαμε επίσης για τον τρόπο που μπορεί κανείς να γράψει την ηλεκτρική ροή σαν ένα εσωτερικό γινόμενο, κάνοντας ένα μικρό κολπάκι. Δηλαδή γράφοντας το εμβαδό α μιας επιφάνειας σαν διάνυσμα, με τον τρόπο που εξηγήσαμε νωρίτερα. Τώρα, αν τα πράγματα σταματούσαν εδώ, όλα θα ήταν πολύ ωραία. Μικρές επιφάνειες, γνωστά εμβαδά ίσως, όλα καλά. Όμως, στην πράξη, όπως καταλαβαίνετε, μια γενική επιφάνεια μπορεί να χωριστεί σε πολύ μικρά στοιχεία επιφάνειας, καθένα με εμβαδό ΔΑ. Αν έχετε λοιπόν μια γενική επιφάνεια όπως δεξιά και θέλετε να βρείτε την ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής της επιφάνειας, τότε δεν ξέρετε ποιο είναι το εμβαδό αυτής της επιφάνειας. Αν το σχήμα της είναι όπως το βλέπετε δεξιά, ποιος ξέρει ποιο είναι το εμβαδό της. Όμως, αν κάνετε αυτό που προτείνει το πρώτο bullet, να τμήματοποιήσετε την επιφάνεια σε μικρές επιφάνειες εμβαδού ΔΑ, τότε μπορεί κανείς να ορίσει για κάθε μία τέτοια επιφάνεια ένα μικρό διανυσματάκι ΔΑI, με το δείκτη I να δηλώνει απλά το κομματάκι της επιφάνειας, του οποίου το μέτρο ισούται με το εμβαδό αυτής της αϊωστής επιφάνειας.
Άρα λοιπόν ξέρει αυτομάτως ποια είναι η ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής της μικρής επιφάνειας. Θα είναι ει, όπως βλέπετε στο σχήμα, επί εσωτερικό γινόμενο, δέλτα i. Και αλγευρικά ει μέτρο ηλεκτρικού πεδίου επί μέτρο διανύσματος δέλτα i επί το συνημήτωνο της μεταξύ τους γωνίας θ όπως τη βλέπετε στο σχήμα. Τώρα, έστω λοιπόν ότι το είπαμε βέβαια αυτά όλα τα είπαμε, έστω ότι το ηλεκτρικό πεδίο είναι στη θέση που βλέπετε στο σχήμα, σχηματίζει γωνία θ με το διάνυσμα δέλτα i και η ηλεκτρική ροή, ας το γράψουμε και μαθηματικά και στο χαρτί μας αυτό που είπαμε, θα δίνεται από τη σχέση ει επί δέλτα i επί το συνημήτωνο της μεταξύ τους γωνίας θ i. Αυτό όμως είναι για ένα τμήμα επιφάνειας, μικρό τμήματάκι επιφάνειας. Η συνολική όμως ηλεκτρική ροή διαμέσου ολόκληρης της επιφάνειας μπορεί να βρεθεί πώς? Αν κάνουμε ό,τι κάναμε και στις κατανομές φορτίων στην προηγούμενη διάλεξη στα ηλεκτρικά πεδία. Δηλαδή τι? Αναθρήσουμε όλες τις συνεισφορές ηλεκτρικής ροής από όλα τα μικρά τμήματάκια που συνιστούν αυτή την ακαθόριστη επιφάνεια. Με άλλα λόγια, αν αθροίσουμε όλες τις μικρές ηλεκτρικές ροές που οφείλονται στα μικρά τμήματάκια εμβαδού ΔΑΙ και πάρουμε το όριο αυτά τα μικρά τμήματάκια να είναι πολύ μικρά, απειροστά μικρά. Τότε αυτό το άθροισμα μετατρέπεται σε τι? Σε ένα ολοκλήρωμα του εσωτερικού γινωμένου εDA, με dA να είναι το διάνυσμα που αντιστοιχεί σε μια απειροστά μικρή επιφάνεια, και το ολοκλήρωμα αυτό είναι πάνω σε ολόκληρη την επιφάνεια. Βέβαια, όπως και στα ηλεκτρικά πεδία, θα βρούμε εύκολους τρόπους να υπολογίζουμε αυτό εδώ το ολοκλήρωμα. Η φιλοσοφία όμως είναι ακριβώς η ίδια με αυτή που είδαμε στα ηλεκτρικά πεδία. Ξεκινάμε από κάτι μικρό, γενικεύουμε σε ολόκληρη την κατάσταση που έχουμε στα χέρια μας. Προς βοήθειά μας στον υπολογισμό της ηλεκτρικής ροής ακαθορίστων επιφανειών έρχεται το εξής. Μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα όχι οποιασδήποτε επιφάνειες, αλλά μόνο αυτές οι οποίες είναι κλειστές. Μας ενδιαφέρουν κλειστές επιφάνειες για την έβρεση της ηλεκτρικής ροής διαμέσου των επιφανειών αυτών. Τι ονομάζεται κλειστή επιφάνεια? Το καταλαβαίνετε ίσως και από τη λέξη. Κλειστή επιφάνεια είναι μια επιφάνεια η οποία χωρίζει το χώρο σε εξωτερικό της επιφάνειας και εσωτερικό της επιφάνειας. Και κανείς δεν μπορεί να πάει από τον εξωτερικό στον εσωτερικό χωρίς να τρυπήσει, χωρίς να διασχίσει αυτήν την επιφάνεια. Το πιο κλασικό παράδειγμα που μπορείτε να σκεφτείτε είναι η επιφάνεια μιας σφαίρας. Έχουμε μια σφαίρα, μια μπάλα, κανείς δεν μπορεί να πάει από το εξωτερικό της μπάλας στο εσωτερικό της χωρίς να την τρυπήσει, χωρίς να διαπεράσει την επιφάνεια. Τέτοιες λοιπόν επιφάνειες δεν χρειάζεται να είναι σφαιρικές, μπορεί να είναι οτιδήποτε, ονομάζονται κλειστές. Τέτοιες επιφάνειες μας ενδιαφέρουν κυρίως, έως αποκλειστικά θα έλεγα, για την ηλεκτρική ροή. Για να δούμε λοιπόν τρεις διαφορετικές περιπτώσεις που το ηλεκτρικό πεδίο ως διάνυσμα επιδρά σε τμήματα μιας κλειστής επιφάνειας. Δείτε εδώ αυτήν την κλειστή επιφάνεια που μοιάζει με αυγό, η οποία διαπερνάται από ηλεκτρικό πεδίο. Έχουμε επιλέξει τρία σημεία αυτής της αυγοειδούς επιφάνειας. Το τμήμα 3, το τμήμα 2 και το τμήμα 1. Ας πάμε από αριστερά προς τα δεξιά. Το τμήμα 3. Αν κόψουμε αυτό το τμήματάκι εδώ πέρα που βλέπετε το σκούρο και το φέρουμε εδώ κάτω και το κάνουμε zoom να δούμε τι συμβαίνει, τότε τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι το ηλεκτρικό πεδίο ε διαπερνά αυτό το κομματάκι με τον τρόπο που βλέπετε στο σχήμα. Δηλαδή, σχηματίζει γωνία θ με το διάνυσμα ΔΑ3, το οποίο διάνυσμα ΔΑ3 είναι κάθετο στην επιφάνεια αυτή. Δηλαδή, είναι κάπως έτσι. Για την ακρίβεια, το κάνω πιο καλό. Είναι κάπως έτσι. Το διάνυσμα ΔΑ3 είναι κάθετο στην επιφάνεια. Η γωνία θ είναι αμβλία. Είναι μεγαλύτερη των 90 μοιρών, έτσι. Οπότε εδώ η ηλεκτρική ροή με τι θα ισούται? Με ε εσωτερικό γινόμενο ΔΑ3, δηλαδή ε ΔΑ3 συνημήτωνο της γωνίας θ. Και καταλαβαίνετε ότι το πρόσημο εδώ της ηλεκτρικής ροής θα είναι αρνητικό, γιατί το συνημήτωνο της
γωνίας, που είναι μεγαλύτερη των 90 μοιρών, θα είναι αρνητικό. Άρα λοιπόν υπάρχει αρνητική ηλεκτρική ροή. Πάμε στο 2, σε αυτό το κομματάκι. Εδώ βλέπετε ότι το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου εφάπτεται της επιφάνειας ΔΑ2. Οπότε εδώ η ηλεκτρική ροή θα είναι ξανά το ίδιο, εσωτερικό γινόμενο, ΔΑ2, αλλά θα κάνει πόσο? Θα κάνει 0, διότι το συνημήτωνο της γωνίας είναι μηδενικό. Είναι 90 μοίρες η γωνία, όπως βλέπετε, άρα έχουμε μηδενική ηλεκτρική ροή. Υπάρχει λοιπόν και αυτή η περίπτωση. Και πάμε και στο σχήμα 1 που βλέπετε τέρμα δεξιά. Εδώ βλέπετε ότι η ηλεκτρική ροή θα δίνεται ξανά από την ίδια σχέση, ΔΑ1 επί κοζάιν θ, και επειδή το θ είναι μια οξία γωνία, μικρότερη των 90 μοιρών, το αποτέλεσμα θα είναι θετικό. Άρα λοιπόν με αυτό το σχηματάκι παρατηρούμε ότι η ηλεκτρική ροή μπορεί να πάρει όλες τις δυνατές τιμές όσον αφορά το πρόσημό της. Μπορεί να είναι αρνητική, μπορεί να είναι θετική, μπορεί να είναι και μηδενική. Και το τι θα είναι εξαρτάται από τη γωνία που σχηματίζει το ηλεκτρικό πεδίο με το διάνυσμα, το τεχνητό διάνυσμα α που φτιάξαμε και που αντιστοιχίζουμε σε κάθε επιφάνεια. Ωραία. Με βάση αυτά λοιπόν, είπαμε ότι μια κλειστή επιφάνεια τι έχει? Έχει εξωτερικό χώρο και εσωτερικό χώρο. Και κανείς δεν μπορεί να πάει από τον έναν στον άλλον χωρίς να περάσει μέσα από την επιφάνεια. Αν πάρουμε ένα κομματάκι επιφάνειας, πολύ πολύ μικρό, απειροστά μικρό, αυτό θα έχει εμβαδό έστω dA. Και σε αυτό το εμβαδό αντιστοιχίζουμε ένα διάνυσμα κάθετο στην επιφάνεια με μέτρο όσο είναι το εμβαδό της επιφάνειας. Αυτό λοιπόν το διάνυσμα dA ενός τμήματος της κλειστής επιφάνειας θα δείχνει πάντα προς τα έξω, θα δείχνει πάντα προς το εξωτερικό της επιφάνειας. Αν έχετε δηλαδή μια τυχαία επιφάνεια και πάρετε ένα μικρό κομματάκι, τότε το διάνυσμα dA θα είναι αυτό. Θα δείχνει πάντα έξω από την επιφάνεια, την κλειστή επιφάνεια, ξαναλέω. Και αυτό έρχεται σε αντίθεση με μια μη κλειστή επιφάνεια, η οποία μπορεί να έχει ένα διάνυσμα dA για οποιοδήποτε τμήμα της επιφάνειάς της, που μπορεί να δείχνει είτε προς τη μια είτε προς την άλλη μεριά. Αν έχετε λοιπόν μια επιφάνεια τέτοια, υπάρχει το dA που πάει εδώ, αλλά υπάρχει και το dA που δείχνει προς την άλλη μεριά, για το ίδιο κομματάκι επιφάνειας. Αυτό λοιπόν ισχύει για μια μη κλειστή επιφάνεια. Ενώ για μια κλειστή επιφάνεια, όπως είναι μια σφαίρα ή όπως είναι μια άλλη περίπτωση, ας το κάνουμε έτσι πιο σφαιρικό αυτό, έτσι, το dA, το διάνυσμα, θα δείχνει πάντα προς το εξωτερικό της επιφάνειας και όχι προς το εσωτερικό της. Ωραία. Άρα λοιπόν λύθηκε και αυτή η αμφισημία σχετικά με το προς τα πού πρέπει να κοιτάζει το διάνυσμα που αντιστοιχεί σε μια μικρή επιφάνεια. Θα δείχνει πάντα προς τα έξω για τις κλειστές επιφάνειες. Τώρα, για τον υπολογισμό της ηλεκτρικής ροής σε μια τέτοια κλειστή επιφάνεια, παίρνουμε τον ορισμό που είδαμε νωρίτερα, που λέει ότι πρέπει να αθροίσουμε όλες τις συνεισφορές ηλεκτρικών ροών για κάθε απειροστά μικρό τμήμα επιφάνειας, της συνολικής επιφάνειας. Και αν προβάλλουμε το διάνυσμα ε επάνω σε κάθε κομματάκι επιφάνειας, τότε παίρνουμε το διάνυσμα ε με δείκτη n, με το n από τη λέξη normal, που σημαίνει καθετότητα, κάθετο διάνυσμα. Αυτό λοιπόν είναι κάθετο στην επιφάνεια ως διάνυσμα. Κάνουμε λοιπόν μια προβολή του ηλεκτρικού πεδίου επάνω στο κομματάκι επιφάνειας dA. Αφού λοιπόν κάνουμε αυτή την προβολή, το διάνυσμα ε με δείκτη n και το διάνυσμα dA, τι θα είναι? Παράλληλα. Θα είναι συνευθειακά διανύσματα. Άρα το εσωτερικό τους γινόμενο προκύπτει να είναι τι? Αλγευρικό. Άρα θα έχουμε απλά το αλγευρικό γινόμενο ε με δείκτη n επί το εμβαδό dA. Να λοιπόν πώς απλοποιήθηκε η έκφραση της ηλεκτρικής ροής από ένα περίεργο ολοκλήρωμα ενός εσωτερικού γινωμένου σε ένα ολοκλήρωμα μεν, αλλά αυτή τη φορά αλγευρικού γινωμένου. Και θα το δούμε αυτό σε πλήστα παραδείγματα στη συνέχεια.
Τώρα, με ό,τι έχουμε πει ως τώρα, με τις παρατηρήσεις που έχουμε κάνει, η συνολική ηλεκτρική ροή διαμέσου μιας κλειστής επιφάνειας είναι ανάλογη του αριθμού των δυναμικών γραμμών που εξέρχονται από την επιφάνεια μείον τον αριθμό των δυναμικών γραμμών που εισέρχονται στην επιφάνεια. Μπαίνουν περισσότερες δυναμικές γραμμές στην επιφάνεια από όσες βγαίνουν. Τότε η ηλεκτρική ροή θα είναι αρνητική. Βγαίνουν περισσότερες δυναμικές γραμμές από όσες μπαίνουν. Η ηλεκτρική ροή θα είναι θετική. Τόσες μπαίνουν όσες βγαίνουν. Λογικά η ηλεκτρική ροή θα είναι μηδενική. Έχουμε λοιπόν μια αντιστοιχία μεταξύ των δυναμικών γραμμών που μπαίνουν και βγαίνουν από μια κλειστή επιφάνεια και της τιμής της ηλεκτρικής ροής. Όχι ως καθαρής τιμής, αλλά ως προσήμου. Έτσι. Για να το δούμε αυτό λοιπόν σε ένα παράδειγμα. Δείτε αυτόν εδώ τον κύβο και θεωρήστε ότι ένα ομοιόμορφο ηλεκτρικό πεδίο που έχει προσανατολισμό στο χ άξονα του χώρου, όπως το βλέπετε εδώ πέρα, διαπερνά την επιφάνεια του κύβου. Το μήκος κάθε ακμής του κύβου είναι L, αγγλικό. Τοποθετούμε λοιπόν αυτόν τον κύβο στο ηλεκτρικό πεδίο και ζητούμε να βρούμε την ηλεκτρική ροή διαμέσου της επιφάνειας του κύβου. Αυτό ζητούμε. Την ηλεκτρική ροή διαμέσου της επιφάνειας του κύβου. Ο κύβος δεν έχει μία επιφάνεια συνολικά, αλλά μπορούμε να πούμε ότι έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6 επιφάνειες, όσες και οι πλευρές του, έτσι. Οπότε ουσιαστικά πρέπει να θρήσουμε τις ηλεκτρικές ροές διαμέσου κάθε πλευράς του κύβου. Πρώτο πάμε όμως στο τεχνικό κομμάτι. Με βάση την προηγούμενη παρατήρηση που είπαμε, δηλαδή όταν έχουμε μια κλειστή επιφάνεια, αν όσες δυναμικές γραμμές μπαίνουν, τόσες δυναμικές γραμμές βγαίνουν, η ηλεκτρική ροή θα είναι 0. Αν περισσότερες μπαίνουν από όσες βγαίνουν, η ηλεκτρική ροή θα είναι αρνητική. Αν περισσότερες βγαίνουν από όσες μπαίνουν, τότε η ηλεκτρική ροή θα είναι θετική. Εδώ πέρα έχουμε μια κλειστή επιφάνεια που είναι κύβος. Και το ηλεκτρικό πεδίο έχει την κατεύθυνση που βλέπετε δεξιά, με πορτοκαλί. Αυτομάτως πρέπει να είστε υποψιασμένοι και υποψιασμένες ότι λογικά αυτές οι δυναμικές γραμμές έρχονται από αυτή τη μεριά και βγαίνουν από αυτή. Έρχονται από αυτή και βγαίνουν από αυτή. Έρχονται από το πίσω μέρος του κύβου, αν θέλετε, και βγαίνουν από το μπροστά. Έτσι. Άρα μάλλον η ηλεκτρική ροή πρέπει να είναι 0 διαμέσου της συνολικής επιφάνειας του κύβου. Γιατί όσες γραμμές μπαίνουν από το πίσω μέρος του κύβου, τόσες γραμμές βγαίνουν από το μπροστά μέρος του κύβου. Πιθανότατα λοιπόν η απάντηση είναι ήδη γνωστή και είναι 0. Για να το επιβεβαιώσουμε ή να το διαψεύσουμε λοιπόν αυτό. Ας γράψουμε καταρχάς αυτή την ωραία συζήτηση που κάναμε με βάση το προηγούμενο slide. Από το προηγούμενο slide περιμένουμε ότι η ηλεκτρική ροή θα είναι μηδενική. Γιατί όσες δυναμικές γραμμές εισέρχονται από τη μία πλευρά του κύβου, τόσες εξέρχονται από την απέναντι πλευρά. Για να δούμε λοιπόν, έχουμε δίκιο. Αν το κάνουμε αναλυτικά. Περιμένουμε λοιπόν να πάρουμε απάντηση 0 για την ηλεκτρική ροή. Πάμε όμως να το δούμε αναλυτικά. Ο κύβος έχει 6 πλευρές. Για να βρούμε την ηλεκτρική ροή διαμέσου της συνολικής επιφάνειας του κύβου, πρέπει να βρούμε την ηλεκτρική ροή διαμέσου κάθε πλευρικής επιφάνειας και να τις προσθέσουμε. Έχουμε λοιπόν, όπως είπα νωρίτερα, 6 επιφάνειες. Την πάνω, την κάτω, την αριστερή και τη δεξιά, την πίσω και την μπροστά.
προφανώς ο καθένας μπορεί να αντιστοιχίσει ό,τι θέλει σε αυτές τις λέξεις που είπα. Γι' αυτό λοιπόν ας τις αριθμίσουμε. Την πλευρά 1, 2, 3, 4, 5 και 6 όπως τις βλέπετε στο σχήμα. Με πορτοκαλί χρώμα έχω σχεδιάσει τα διανύσματα του ηλεκτρικού πεδίου που διαπερνούν κάθε μία από αυτές τις επιφάνειες. Και επίσης έχω προσθέσει και τα διανύσματα dα1, 2, 3, 4, 5 και 6, τα οποία είναι κάθετα σε ένα μικρό τμήματάκι αυτών των επιφανειών. Για παράδειγμα, δείτε εδώ το dα2 που βλέπετε εδώ, αντιστοιχεί σε αυτό εδώ το κομματάκι το σκούρο της επιφάνειας της πλευράς υπαριθμών 2 του κύβου. Και το ηλεκτρικό πεδίο ως διάνυσμα είναι τούτο εδώ. Άρα είναι παράλληλο με το διάνυσμα dα2. Ωραία. Ας πάμε τώρα να βρούμε την ηλεκτρική ροή με βάση τον ορισμό και να δούμε αν όντως βγαίνει 0 με βάση τη διαίσθησή μας. Η ηλεκτρική ροή λοιπόν τι είναι? Είναι το άθροισμα σε όλη την επιφάνεια, το κυκλάκι που έχετε δει, σημαίνει επιφανειακό ολοκλήρωμα. Δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα για το τι είναι αυτό. Είναι ένα άθροισμα επάνω σε όλη την επιφάνεια. Αυτό σημαίνει και τίποτα περισσότερο. Είναι λοιπόν εσωτερικό γινόμενο ε dα για όλη την επιφάνεια, έτσι, του κύβου. Δηλαδή αυτός ο ορισμός είναι γενικός. Ισχύει άσχετα αν έχουμε κύβο, σφαίρα ή οποιαδήποτε ακαθόριστη επιφάνεια. Εδώ λοιπόν θα σπάσουμε αυτό το ολοκλήρωμα σε 6 ολοκληρώματα. Ένα για κάθε πλευρά του κύβου. Οπότε θα έχουμε το ολοκλήρωμα στην επιφάνεια 1, θα συμβολήσω την επιφάνεια με έναν αριθμό στο κάτω μέρος, ε εσωτερικό γινόμενο dα1, συν το επιφανειακό ολοκλήρωμα στην πλευρά 2, ε dα2, συν ολοκλήρωμα στην επιφάνεια 6, ε dα6. Αν υπολογίσουμε αυτά τα 6 ολοκληρώματα λοιπόν, έχουμε τη συνολική ηλεκτρική ροή διαμέσου ολόκληρης της επιφάνειας του κύβου. Για να πάμε να δούμε λοιπόν ένα-ένα αυτά τα 6 ολοκληρώματα. Ας ξεκινήσουμε από ποιο? Από το πρώτο, στην επιφάνεια 1. Πού είναι η επιφάνεια 1? Είναι αυτή εδώ πίσω. Κοιτάξτε εδώ τον αριθμό 1, αντιστοιχεί στην πίσω επιφάνεια του κύβου, στην πίσω πλευρά του. Δείτε το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου, να το. Δείτε το διάνυσμα dα1 που αντιστοιχεί σε ένα μικρό τμήμα της πίσω πλευράς του κύβου. Το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου και το διάνυσμα dα1 τι είναι? Συνευθειακά. Τι είναι όμως επίσης? Αντίρροπα. Άρα το εσωτερικό τους γινόμενο, άρα σχηματίζουν γωνία 180 μοιρών. Π. Άρα το εσωτερικό τους γινόμενο είναι πόσο? Είναι ε dα1 cosine π. Το cosine π κάνει -1. Έτσι. Άρα λοιπόν, για το... να το γράψουμε αναλυτικά. Ναι, ας το γράψουμε εδώ πάνω. Το ολοκλήρωμα λοιπόν στην πρώτη επιφάνεια, το ε dα1, καταλήγει να είναι το ολοκλήρωμα στην επιφάνεια του αλγευρικού γινωμένου ε dα1 συνημήτωνο π. Και επειδή αυτό κάνει -1, έχουμε μείον το ολοκλήρωμα στην επιφάνεια 1 του αλγευρικού γινωμένου ε dα1. Βρήκαμε λοιπόν μία πιο απλή έκφραση για τη μία επιφάνεια του κύβου. Τώρα, πάμε να κάνουμε το ίδιο και για ποια? Ας πούμε την dα2, την μπροστινή επιφάνεια, αυτή εδώ. Να το διάνυσμα ε, να το διάνυσμα dα2. Τι είναι αυτά? Συνευθειακά και ομόρροπα διανύσματα. Άρα το εσωτερικό τους γινόμενο, άρα σχηματίζουν γωνία 0 μοίρες, άρα το εσωτερικό τους γινόμενο είναι απλά το αλγευρικό. Οπότε το ολοκλήρωμα στη δεύτερη επιφάνεια, dα2, θα είναι απλά, πάω εδώ, το αλγευρικό γινόμενο, ε dα2. Έχουμε λοιπόν ένα ολοκλήρωμα επάνω σε όλη την πλευρά του κύβου για τις δύο αλγευρικές ποσότητες ε και dα2. Και ούτω καθεξής. Κάνουμε το ίδιο για όλα.
Τι ενδιαφέρον όμως παρατηρούμε για κάποιες από τις επιφάνειες? Για παράδειγμα, η επιφάνεια 3, μια και τα πάμε με τη σειρά, η επιφάνεια 3 που είναι το καπάκι, ας πούμε, του κύβου, η πάνω επιφάνεια, αυτή εδώ, η πάνω πλευρά, τι έχει, τι το ιδιαίτερο έχει? Το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου ε και το διάνυσμα dα3, τι είναι μεταξύ τους? Κάθετα. Άρα το εσωτερικό τους γινόμενο θα είναι 0. Άρα η ηλεκτρική ροή εκεί θα είναι 0. Για την πάνω λοιπόν πλευρά, την πλευρά 3, έχουμε μηδενική ηλεκτρική ροή. Δεν συμφωνείτε μαζί μου ότι και για την κάτω πλευρική επιφάνεια πάλι η ηλεκτρική ροή θα είναι 0? Για τον ίδιο λόγο. Το dα4 και το ηλεκτρικό πεδίο σχηματίζουν 90 μοίρες γωνία μεταξύ τους. Τέλεια. Η πάνω λοιπόν επιφάνεια και η κάτω επιφάνεια του κύβου έχουν μηδενική ηλεκτρική ροή. Ας το γράψουμε. Παρατηρούμε ότι η ηλεκτρική ροή στην επιφάνεια 3 και η ηλεκτρική ροή στην επιφάνεια 4 είναι 0. Γιατί το εσωτερικό γινόμενο αυτό και το εσωτερικό γινόμενο αυτό είναι μηδενικά. Τελειώσαμε λοιπόν με την επιφάνεια 1, με την επιφάνεια 2, με την επιφάνεια 3 και με την επιφάνεια 4. Ποιες μείνανε? Οι επιφάνειες 5 και 6. Ποια είναι η 5 και η 6? Η 5 είναι η μπροστά, αυτή εδώ, και η 6 είναι η πίσω, αυτή εκεί. Ας καθαρίσουμε τώρα λίγο πάλι. Ξαναλέω, η 5 είναι αυτή που μας κοιτάζει και η 6 είναι η απέναντί της που βρίσκεται επάνω στο επίπεδο χύψη, αν θέλετε. Τι ισχύει για αυτές? Το ίδιο ακριβώς. Επίσης, λοιπόν, η ηλεκτρική ροή στην επιφάνεια 5 ισούται με την ηλεκτρική ροή στην επιφάνεια 6, που είναι πάλι 0 για τον ίδιο λόγο. Βλέπετε ότι το διάνυσμα dα5 και το ηλεκτρικό πεδίο σχηματίζουν 90 μοίρες γωνία μεταξύ τους. Άρα τελικά, η συνολική ηλεκτρική ροή δίνεται απλά από δύο ολοκληρώματα. Από αυτό εδώ και από αυτό εδώ. Αυτά τα δύο μόνο. Όλα τα άλλα είναι 0. Και αν τα μετατρέψουμε τα εσωτερικά γινόμενα σε αλγεβρικά, με χρήση των σχέσεων 1, τι θα έχουμε? Θα έχουμε μείον επιφανειακό ολοκλήρωμα του εσωτερικού γινωμένου ε dα1 συν επιφανειακό ολοκλήρωμα του ε dα2. Εδώ πάνω είναι 2. Έχουμε λοιπόν αυτές τις δύο ποσότητες. Αυτές οι δύο ποσότητες είναι αριθμοί. Έτσι, είναι ολοκληρώματα, είναι εμβαδά στην ουσία. Έτσι, αφού είναι ολοκληρώματα. Τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι το πρώτο ολοκλήρωμα αφορά την πλευρά 1 του κύβου και το δεύτερο ολοκλήρωμα αφορά την πλευρά 2 του κύβου. Ναι, αλλά αυτές οι δύο πλευρές, επειδή έχουμε κύβο, έτσι, έχουν την ίδια επιφάνεια. Το ίδιο εμβαδό έχει μία πλευρά, το ίδιο εμβαδό έχει και η άλλη. Άρα, αν αθροίσουμε όλες αυτές τις ποσότητες ε dα1 για την πρώτη επιφάνεια και όλες αυτές τις ποσότητες ε dα2 για τη δεύτερη επιφάνεια, θα μας δώσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Γιατί οι δύο επιφάνειες έχουν το ίδιο εμβαδό. Άρα οι ηλεκτρικές ροές διαμέσου οποιοδήποτε μικρού τμήματος αυτών των δύο πλευρών, αν αθροιστεί με όλα τα υπόλοιπα τμήματάκια της ίδιας πλευράς, θα σας δώσει έναν αριθμό που είναι ίδιος και για τις δύο πλευρές του κύβου. Άρα τελικά το αποτέλεσμα αυτό είναι πράγματι 0, γιατί τα δύο ολοκληρώματα, αυτά εδώ, έχουν την ίδια τιμή.
Οπότε τελικά πράγματι επιβεβαιώθηκε η αρχική μας διαίσθηση ότι η ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής της κλειστής επιφάνειας, που είναι κύβος, είναι μηδενική. Όπως καταλαβαίνετε, αν αντί του κύβου είχα βάλει ένα οποιοδήποτε σχήμα, σφαίρα, παραλληλόγραμμο, τρίγωνο, οτιδήποτε, αρκεί να ήταν κλειστή επιφάνεια, έτσι, το αποτέλεσμα πάλι θα ήταν 0. Γιατί το πλήθος των δυναμικών γραμμών που θα εισερχόταν στην κλειστή επιφάνεια από την οποιαδήποτε μία πλευρά της θα ήταν ίσο με το πλήθος των δυναμικών γραμμών που θα εξέρχονταν από την οποιαδήποτε άλλη μεριά της επιφάνειας. Ωραία. Αυτό λοιπόν είναι ένα παράδειγμα του πώς υπολογίζουμε ηλεκτρικές ροές διαμέσου κλειστών επιφανειών. Προφανώς, οι κλειστές επιφάνειες που θα χρειαστεί να κάνουμε κάτι τέτοιο στο χαρτί μας θα είναι συγκεκριμένες. Θα είναι γνωστές επιφάνειες. Θα είναι σφαιρικές, παραλληλόγραμμες, κυβικές, όπως βλέπετε, που έχουν εύκολο υπολογισμό στο χαρτί μας. Δεν θα είναι ακαθόριστες. Παρ' όλα αυτά όμως, μπορούμε να συζητήσουμε λίγο περισσότερο για την ηλεκτρική ροή με βάση αυτό που είχα πει στην αρχή της διάλεξης. Δηλαδή, μπορούμε να συσχετίσουμε την ηλεκτρική ροή με το ηλεκτρικό πεδίο σε μια κλειστή επιφάνεια. Και πριν φτάσουμε εκεί, ένα ενδιάμεσο ερώτημα. Μπορούμε να συσχετίσουμε την ηλεκτρική ροή σε μια κλειστή επιφάνεια και ενός φορτίου που περιλαμβάνεται μέσα σε αυτή? Αν πάρουμε ένα σημειακό φορτίο και το κλείσουμε σε μια επιφάνεια, μπορούμε να βρούμε μια σχέση μεταξύ του φορτίου που κλείσαμε στην επιφάνεια και της ηλεκτρικής ροής? Η απάντηση είναι ναι. Και ουσιαστικά αυτή η σχέση που θα προκύψει, και θα τη δούμε αμέσως, είναι ο νόμος του Γκάους. Είναι το αντικείμενο της όλης συζήτησης. Ο νόμος του Γκάους είναι απίστευτα μεγάλης σημασίας στη μελέτη των ηλεκτρικών πεδίων και ουσιαστικά μπορεί να πει κανείς ότι είναι το ισοδύναμο του νόμου του Κουλόμπ για σημειακά φορτία, απλά μπορεί να εφαρμοστεί σε συνεχείς κατανομές πολύ πιο εύκολα από ό,τι μπορεί ο νόμος του Κουλόμπ. Και επιπλέον, δηλαδή είναι βοηθητικός νόμος, μας συνεισφέρει πράγματα στη μελέτη των ηλεκτρικών πεδίων. Και επίσης μπορεί να εφαρμοστεί και σε κινούμενα φορτία, εν αντιθέσει με το νόμο του Κουλόμπ, και σε φορτία, μάλιστα, σε φορτία ταχύτητας οποιασδήποτε. Αυτό βέβαια δεν θα μας απασχολήσει τώρα. Με βάση όμως αυτά μπορείτε να καταλάβετε ότι αποτελεί ένα νόμο ο οποίος είναι πολύ πιο θεμελιώδης από το νόμο του Κουλόμπ, που είναι μεν πιο διαχειρίσιμος, πιο εύκολος, αλλά και πιο συγκεκριμένος. Ο νόμος του Γκάους είναι πιο γενικός και δεν χάνει σε τίποτα από όσα δίνει ο νόμος του Κουλόμπ. Γι' αυτό και πολλές φορές η κλειστή επιφάνεια ονομάζεται και γκαουσιανή. Παίρνουμε, λέμε, μια γκαουσιανή επιφάνεια και δουλεύουμε πάνω σε αυτή. Για να δούμε λοιπόν τον νόμο του Γκάους, να τον γνωρίσουμε. Ποιος είναι αυτός και πόσο απλός ή δύσκολος είναι. Έστω λοιπόν ότι έχουμε ένα θετικό φορτίο Q στο κέντρο μιας σφαίρας ακτίνας R. Να το. Ένα φορτίο Q και το έχουμε περικλείσει με μια κλειστή επιφάνεια. Με μια σφαιρική κλειστή επιφάνεια, την οποία ονομάζουμε γκαουσιανή επιφάνεια, όπως είπαμε νωρίτερα. Αυτή η επιφάνεια έχει ακτίνα R. Ξέρετε ότι για σημειακά φορτία το μέτρο του ηλεκτρικού πεδίου σε απόσταση R από το φορτίο είναι ΚΕ προς R τετράγωνο. Ηλεκτρικό πεδίο σημειακού φορτίου. Και ξέρετε επίσης ότι οι δυναμικές γραμμές γύρω από ένα σημειακό φορτίο είναι πώς? Είναι ακτινικές. Ακτινικά προς τα έξω για ένα θετικό φορτίο, ακτινικά προς τα μέσα για ένα αρνητικό φορτίο. Εδώ εν προκειμένου έχουμε θετικό φορτίο, οπότε περιμένουμε οι δυναμικές γραμμές να είναι ακτινικές, όπως έχω σχεδιάσει εδώ τώρα, με φορά προς τα έξω. Έτσι. Σβήνω λοιπόν αυτό το κακό σχήμα και αφήνω αυτό που είναι ήδη σχεδιασμένο. Ως εκ τούτου, οποιοδήποτε κομματάκι επιφάνειας εσείς αν πάρετε σε αυτή τη σφαιρική επιφάνεια, τι θα έχετε? Θα έχετε τις δυναμικές γραμμές να το τέμνουν κάθετα. Αν πάρετε αυτό το κομματάκι εδώ το σκούρο, με εμβαδό ΔΑI, τότε το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου, που το βλέπετε εδώ, και το διάνυσμα ΔΑI, που αντιστοιχεί στην επιφάνεια, είναι τι? Είναι συνευθειακά.
και αφού το διάνυσμα ΔΑI είναι κάθετο στην επιφάνεια, το ίδιο θα είναι και το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου. Αυτό ισχύει βέβαια, όπως είπα, για πολύ πολύ μικρές επιφάνειες της σφαίρας. Ωραία. Το ηλεκτρικό πεδίο λοιπόν είναι παράλληλο στο διάνυσμα ΔΑ, οποιοδήποτε διάνυσμα ΔΑ, οποιοδήποτε κομματάκι επιφάνειας και αν πάρουμε. Αυτό τώρα τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αν μικρύνουμε πάρα πολύ την επιφάνεια ΔΑI, μπορούμε να βρούμε τη συνολική ηλεκτρική ροή αν αθροίσουμε τις ηλεκτρικές ροές εξαιτίας όλων αυτών των μικρών επιφανειών. Έτσι λοιπόν η συνολική ηλεκτρική ροή θα είναι τι? Θα είναι αυτό εδώ που είναι ο ορισμός. Επειδή τα διανύσματα ε και dα για οποιοδήποτε κομματάκι της επιφάνειας και αν πάρουμε εμβαδού dα είναι συνευθειακά, το εσωτερικό γινόμενο μετατρέπεται σε αλγευρικό. Άρα έχουμε αυτό το ολοκλήρωμα. Ολοκλήρωμα πάνω σε όλη την επιφάνεια του αλγευρικού γινωμένου ε dα. Ναι, αλλά το το ηλεκτρικό πεδίο είναι τι? Είναι σταθερό. Σε οποιοδήποτε σημείο της επιφάνειας, κατά μέτρο είναι σταθερό, όχι ως διάνυσμα προφανώς, κατά μέτρο είναι σταθερό σε οποιοδήποτε κομματάκι της επιφάνειας και αν εσείς διαλέξετε. Άρα μπορεί να βγει έξω από το ολοκλήρωμα και να έχουμε ηλεκτρικό πεδίο, ολοκλήρωμα dα. Πώς διαβάζετε τώρα αυτό εδώ το ολοκλήρωμα? Έχουμε ένα επιφανειακό ολοκλήρωμα dα. Αυτό το διαβάζουμε ως εξής. Αθροίζουμε όλα τα εμβαδά dα. Όλα τα απειροστά μικρά εμβαδά dα της επιφάνειας. Πρόσθεση. Άθροισμα. Τι θα μας δώσουν όλα αυτά τα μικρά εμβαδά? Το συνολικό εμβαδό της επιφάνειας, η οποία επιφάνεια είναι σφαιρική. Άρα το συνολικό εμβαδό της σφαίρας. Έτσι λοιπόν, το ολοκλήρωμα αυτό ισούται με το εμβαδό της γκαουσιανής επιφάνειας, που ξέρετε ότι το εμβαδό της σφαίρας είναι 4π τετράγωνο. 4π r τετράγωνο με r την ακτίνα της. Άρα πολύ απλά έχουμε ότι η ηλεκτρική ροή που ισούται με αυτό το ολοκλήρωμα κλπ. Που το ηλεκτρικό πεδίο δίνεται από τη σχέση κεq προς r τετράγωνο, όπως είπαμε νωρίτερα, και τούτο εδώ το ολοκλήρωμα το επιφανειακό μόλις βρήκαμε ότι ισούται με 4π r τετράγωνο. Άρα συνολικά η ηλεκτρική ροή διαμέσου μιας σφαιρικής επιφάνειας που περικλεί ένα φορτίο συν Q είναι 4π κε επί Q. Ναι, αλλά το κε έχουμε πει ότι μπορούμε να το γράψουμε με λίγο διαφορετικό τρόπο ως 1 προς 4πε0. Βλέπετε τότε ότι γίνονται κάποιες ωραίες απλοποιήσεις και καταλήγουμε τελικά σε μια πάρα πολύ απλή σχέση. Που λέει τι? Ότι η ηλεκτρική ροή διαμέσου μιας σφαιρικής επιφάνειας που περικλεί ένα φορτίο Q δίνεται από τη σχέση Q, δηλαδή του φορτίου που βρίσκεται μέσα στην επιφάνεια, προς την διηλεκτρική, πώς την είπαμε αυτή, τη σταθερά ε0, τη διηλεκτρική σταθερά του κενού. Κοιτάξτε πόσο απλός είναι ο νόμος του Γκάους. Αυτός είναι ο νόμος του Γκάους, αυτό το κλάσμα. Σας δίνει την ηλεκτρική ροή διαμέσου μιας σφαιρικής επιφάνειας που περιέχει ένα φορτίο Q. Όποιο και αν είναι αυτό το φορτίο. Έτσι. Το ε0 είναι σταθερά, έχει συγκεκριμένη τιμή και αυτός είναι ο νόμος του Γκάους. Και είδατε πόσο απλός είναι. Τώρα βέβαια, ήδη κάποιοι από εσάς σκέφτεστε κάποια ερωτήματα σχετικά με την ανάλυση που μόλις έκανα. Και το πρώτο ερώτημα που σκέφτεστε όλοι και όλες είναι το εξής. Μιλήσαμε για σφαιρική επιφάνεια. Όλες οι πράξεις που κάναμε ήταν για σφαιρική επιφάνεια. Το εμβαδό που βρήκαμε ήταν σφαίρας. Τι θα συμβεί αν η επιφάνεια δεν είναι σφαιρική? Δεν είναι υποχρεωμένες όλες οι επιφάνειες να είναι σφαιρικές. Τι σημαίνει τότε λοιπόν? Πώς αλλάζει το αποτέλεσμα για μη σφαιρικές επιφάνειες? Να, δείτε για παράδειγμα δύο επιφάνειες που περιέχουν ένα φορτίο συν Q που δεν είναι σφαιρικό. Που δεν είναι σφαιρικές, συγγνώμη. Η S1 επιφάνεια είναι σφαιρική, είναι αυτή που είδαμε νωρίτερα, η S2 είναι μια τυχαία επιφάνεια και η S3 μια μεγαλύτερη, ακόμα πιο τυχαία επιφάνεια. Για κάθε μία από αυτές πρέπει να ξανατρέχουμε τους υπολογισμούς και να βρίσκουμε μια διαφορετική έκφραση για τον νόμο του Γκάους? Όχι. Γιατί αυτό? Διότι είπαμε ότι η ηλεκτρική ροή είναι ανάλογη του αριθμού των δυναμικών γραμμών που διαπερνούν την εκάστοτε επιφάνεια. Για δείτε τα σχήματα. Πόσες δυναμικές γραμμές διαπερνούν τις τρεις επιφάνειες? Ας το δούμε και αριθμητικά, παρότι δεν είναι σωστό. Πόσες δυναμικές γραμμές διαπερνούν την επιφάνεια S1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 γραμμές, αν τις μέτρησα σωστά.
Πόσες δυναμικές γραμμές διαπερνούν την S2? Οι ίδιες, 11. Πόσες διαπερνούν την S3? Οι ίδιες, 11. Άρα λοιπόν, μάλλον, ο τύπος που βρήκαμε για τη σφαιρική επιφάνεια γενικεύεται για οποιαδήποτε επιφάνεια. Η S1 επιφάνεια εδώ είναι σφαιρική, άρα ισχύει η σχέση που γράψαμε νωρίτερα. Αλλά και όλες οι υπόλοιπες ικανοποιούν την ίδια σχέση. Γιατί το πλήθος των δυναμικών γραμμών είναι το ίδιο σε όλες τις επιφάνειες, ανεξαρτήτως σχήματος. Άρα λοιπόν η ηλεκτρική ροή διαμέσου οποιασδήποτε κλειστής επιφάνειας που περιέχει μέσα της ένα σημειακό φορτίο Q είναι Q προς ε0. Q προς τη διηλεκτρική σταθερά του κενού. Και είναι ανεξάρτητη από το σχήμα της. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Εξαιρετικό αποτέλεσμα διότι απλοποιεί πάρα πολύ τις καταστάσεις. Σκεφτείτε για διαφορετικές επιφάνειες να είχαμε διαφορετική ηλεκτρική ροή. Θα ήταν ένα χάος. Εδώ βλέπετε ότι ό,τι αποδείξαμε για μια σφαιρική επιφάνεια ισχύει καθολικά για οποιαδήποτε επιφάνεια. Φανταστικό αποτέλεσμα και πάρα πολύ βολικό. Μας αφήνει τον νόμο του Γκάους στην ίδια σχέση που βρήκαμε νωρίτερα. Τώρα κάποιοι από εσάς και κάποιες μπορεί να σκέφτεστε και άλλο ερώτημα που διαταράσει την ηρεμία και την ομορφιά των αποτελεσμάτων μας. Ποιο είναι αυτό το έξτρα ερώτημα? Τι θα συμβεί αν το φορτίο δεν είναι μέσα στην επιφάνεια? Συζητάμε τόση ώρα για επιφάνειες που περικλείουν φορτία. Ωραία, και αν το φορτίο δεν είναι μέσα στην επιφάνεια? Τι γίνεται αν το φορτίο είναι έξω από την επιφάνεια? Για παράδειγμα, όπως εδώ. Έχουμε ένα φορτίο συν Q, το οποίο δεν περιλαμβάνεται στην κλειστή επιφάνεια. Πόσο είναι η ηλεκτρική ροή στην περίπτωση αυτή? Η απάντηση είναι πολύ απλή. Κάθε δυναμική γραμμή του ηλεκτρικού πεδίου που οφείλεται στο φορτίο συν Q εισέρχεται από τη μια πλευρά της επιφάνειας και εξέρχεται από την άλλη, όπως βλέπετε στο σχήμα. Ο αριθμός λοιπόν των δυναμικών γραμμών που εισέρχονται στην επιφάνεια ισούται με τον αριθμό των δυναμικών γραμμών που εξέρχονται αυτής, όπως ακριβώς στον κύβο που είδαμε νωρίτερα στο παράδειγμα. Με άλλα λόγια, η ηλεκτρική ροή διαμέσου μιας κλειστής επιφάνειας που δεν περιέχει φορτίο είναι προφανώς 0. Άλλο ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα και πάρα πολύ απλό. Και αυτό το αποτέλεσμα, μπορεί να μην σας άρεσε ο τρόπος που το αποδείξαμε, με το πλήθος των δυναμικών γραμμών, μπορεί να σας φάνηκε κάπως αυθαίρετο, μπορούμε να το αποδείξουμε με πιο τυπικά, ας πούμε, μαθηματικά. Δείτε το φορτίο Q, όπως είναι στο σχήμα, διαλέξτε μια μικρή επιφάνεια στην είσοδο των δυναμικών γραμμών. Η ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής της πολύ μικρής επιφάνειας θα είναι σίγουρα αρνητική. Έτσι, γιατί το διάνυσμα αυτής της επιφάνειας θα είναι αντίρροπο με το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου. Διαλέξτε τώρα μια επιφάνεια στην έξοδο των δυναμικών γραμμών, όπως αυτή που σχεδιάζω. Το διάνυσμα dα που θα αντιστοιχεί σε αυτή την επιφάνεια θα είναι τι? Ομόρροπο με το διάνυσμα του ηλεκτρικού πεδίου. Οπότε η ηλεκτρική ροή διαμέσου αυτής της μικρούλας επιφάνειας θα είναι θετική. Οπότε τι έχετε? Έχετε το άθροισμα όλων των ηλεκτρικών ροών να είναι 0. Διότι οι ηλεκτρικές ροές στις επιφάνειες εισόδου θα είναι αρνητικές και οι ηλεκτρικές ροές στις επιφάνειες εξόδου θα είναι θετικές και ίσες κατά μέτρο. Οπότε το αποτέλεσμά μας θα είναι 0. Σούπερ. Εξαιρετικά. Βλέπετε λοιπόν ότι ναι μεν η ηλεκτρική ροή είναι κάτι καινούριο που θέλει λίγο προσοχή για να το συνηθίσετε, αλλά τα αποτελέσματα της ανάλυσης είναι πάρα πολύ απλά και πάρα πολύ γενικά και εύκολα. Την επόμενη φορά θα κάνουμε το εξής. Θα επεκτείνουμε αυτά τα αποτελέσματα που μόλις εξάγαμε σε δύο περιπτώσεις. Στις περιπτώσεις που έχουμε πολλά σημειακά φορτία, πολλά μεν σημειακά δε, και βέβαια στην περίπτωση, όπως και στα ηλεκτρικά πεδία, που έχουμε μια συνεχή κατανομή φορτίου. Και θα δούμε εκεί πώς μπορούμε να βρίσκουμε την ηλεκτρική ροή όταν έχουμε τέτοιες περιπτώσεις. Μαντέψτε, θα χρειαστεί πάλι να κάνουμε αυτό που κάναμε και στα ηλεκτρικά πεδία. Θα ξεκινήσουμε από κάτι μικρό και θα γενικεύσουμε σε όλη την κατανομή. Και αυτό θα συνεχίσουμε να το κάνουμε μέχρι το τέλος του μαθήματος. Γι' αυτό και μπήκε και αυτή η σειρά ασκήσεων που τρέχει τώρα για να εξοικειωθείτε όσο γίνεται νωρίτερα με αυτές τις έννοιες και με αυτές τις τεχνικές, διότι θα μας ακολουθούν για αρκετές διαλέξεις. Όσο πιο νωρίς τις κάνετε κτήμα σας, τόσο καλύτερο για σας. Τόσο πιο άνετα θα καταλαβαίνετε
αυτά που θα συζητάμε στη συνέχεια. Σταματώ λοιπόν σε αυτό το slide τη σημερινή διάλεξη